Είναι Σάββατο, είναι 25 Μαΐου. Καλή σας μέρα. Καλημέρα, Μάγδα. Καλημέρα, Γιώργο. Καλημέρα, φίλες και φίλοι. Να έχετε ένα όμορφο Σαββατοκύριακο. Είμαστε εδώ για να δούμε όλες τις ειδήσεις και όλα τα γεγονότα. Σας ευχόμαστε ό,τι το καλύτερο και σιγά σιγά να δούμε όλα τα θέματα που έχουν ιδιαίτερο ενδιαφέρον. 25 Μαΐου, πώς πέρασε σήμερα, ο καιρός. 25 Μαΐου πέρασε ο Μάιος, σε λίγο Ιούνιος και μετά ο σχεδιασμός του καλοκαιριού και από του χρόνου έχει ο Θεός. Πάμε σιγά σιγά, 7 παρατέταρτο. Να είστε καλά, 2-10-48-00, 170 έως 174. Η γης και ο κόσμος σήμερα στην εκπομπή. Άπαντες. Σήμερα θα λυθούν όλοι οι γρίφοι για τα φορολογικά. Έχουν ταλαιπωρήσει τον κόσμο. Παρέμβαση κυβερνητικού παράγοντα σε λίγο για τις δηλώσεις. Και λύεται ο γρίφος. Γι' αυτό όλα σας τα ερωτήματα εδώ στο 210-48-00, 171 και 2. Το email μας στο kalimera@sky.gr. Με πολλούς από εσάς τα λέμε στο Facebook και στέλνετε και ερωτήματα εκεί. Τι θα γίνει, λέτε, με τις βεβαιώσεις αποδοχών. Έτσι. Σε λίγη ώρα θα απαντήσουμε σε όλα τα ερωτήματα. Διότι έχετε ταλαιπωρηθεί αρκετά. Έτσι περνάει και ο καιρός, περνούν οι μέρες και πρέπει και εσείς να βρείτε μία λύση στο πρόβλημά σας. 34... Είναι γρίφος τελικά αυτή η λύση, έτσι. 34 έγγραφα θέλει αυτή η φορολογική δήλωση. Είναι ο συγκεντρωτικός, ο συγκεντρωτισμός που γίνεται μέσω του ίντερνετ. Φίλες και φίλοι, σας καλημερίζουμε, σας καλωσορίζουμε. Ο καιρός ζεστός με πολλούς αέριδες, με δυνατούς αέριδες και στα βορειοδυτικά βροχές. Βροχές και μάλιστα κατακλυσμούς θα έχουμε και στα φορολογικά μας. Αυτή είναι η γενική πρόγνωση καιρού, όπως βλέπετε, με δυνατές βροχές στα βορειοδυτικά, 30 βαθμοί στη Βόρεια Ελλάδα, Θράκη και Μακεδονία, 30 βαθμοί όπως βλέπετε και 29 στην Κεντρική Ελλάδα και την Πελοπόννησο, 28 στο Αιγαίο μας και 29 στο Ιόνιο μας επίσης. Να πούμε ότι γύρω στους 30 βαθμούς θα έχει η Κρήτη και βέβαια από εκεί και πέρα βορειοδυτικά δυνατές βροχές, όπως λέει η Εθνική Μετεωρολογική Υπηρεσία. Στην εκπομπή και σε λίγη ώρα παρέμβαση κυβερνητικού παράγοντα για τη λύση των θεμάτων, για την οριστική λύση του τεραστίου θέματος των φορολογικών δηλώσεων, διότι τρέχουν να πάρουν κλειδάριθμο από τις εφορίες, να πάρουν τη βεβαίωση από το ασφαλιστικό ταμείο, να τρέξουν από εδώ, να τρέξουν από εκεί, να δώσουν οι τράπεζες την βεβαίωση, να γίνουν όλα αυτά. Μέσα σε όλα ρύθμιση δανείων, μέσα σε όλα ρύθμιση οφειλών εφορίας, μέσα σε όλα ΕΚΑΣ, μέσα σε όλα αλλαγές στις συντάξεις και μέσα σε όλα οι 400.000 που υποσχέθηκαν θέσεις εργασίας για ανέργους. Για οικογένειες που δεν έχουν κανέναν εργαζόμενο στο σπίτι. Τελικά και το περιμένανε, Γιώργο, πώς και πώς. Έτσι, αυτή την εξέλιξη, την οποία εξέλιξη την είχε βεβαίως επικροτήσει και η Τρόικα. Είχε δώσει την έγκρισή της. Ναι, αλλά το θέμα είναι ότι πήγαν αδιάβαστοι. Και η Τρόικα αλλά και η κυβέρνηση. Διότι τους ρωτήσαμε, τα λεφτά του ΕΣΠΑ, τους το είχαμε πει. Δεν είναι για αυτό που πάτε να κάνετε. Είναι για μόνιμες θέσεις εργασίας. Δεν είναι για θέσεις εργασίας 6 μηνών. Στηρίξτε το, πηγαίνετε μέσα από το Ευρωπαϊκό Κοινωνικό Ταμείο για να στηρίξετε τέτοιου είδους εξελίξεις. Δεν ακούσανε. Γιατί όλος ο κόσμος το ξέρει ότι αυτό το πράγμα οδηγείται σε λάθος. Γι' αυτό, φίλες και φίλοι, σήμερα εδώ θα είναι ο Υπουργός Εργασίας και θα στείλετε όλα σας τα ερωτήματα στον Υπουργό Εργασίας. Πέραν του Υπουργού Εργασίας, έτσι, στείλτε όλα σας τα ερωτήματα όπου κι αν είστε. Και παράλληλα, κυβερνητικός παράγοντας εδώ για τις φορολογικές δηλώσεις. Πάμε σιγά σιγά να δούμε τα πώς και τα γιατί, ενώ οφείλουμε στους φίλους μας συνταξιούχους την κάρτα, να σας πω αμέσως, την κάρτα 849. Τι λέει αυτή η κάρτα? Λέει πώς θα παίρνετε τη βεβαίωση και από πού για τις φορολογικές δηλώσεις. Όσοι είστε στο ΙΚΑ, θα πάρετε www.ica.gr. Θα μπείτε εκεί λοιπόν στην ηλεκτρονική διεύθυνση. Αλλιώς, όσοι είστε στον ΟΓΑ. Αν έχετε εκτυπωτή, διότι αν δεν έχετε εκτυπωτή, πρέπει να τρέχετε στα όρη και τα βουνά. Και σήμερα από την εκπομπή θα μάθετε πρώτοι ποια θα είναι αυτή η παρέμβαση που θα λύσει το μεγάλο γρίφο. Τώρα, υπάρχει ένα πρόβλημα στο ΙΚΑ. Το ΙΚΑ παίρνει βεβαίωση για την κύρια σύνταξη και παίρνει και βεβαίωση για την επικουρική. Η επικουρική θα δώσει χαρτιά. Η κύρια δεν θα δώσει χαρτιά. Θα πρέπει να τα εκτυπώσετε.
Από τον ΟΓΑ τι θα πάρουνε, Μάγδα? Από τον ΟΓΑ θα μπείτε στο oga.gr. Μπείτε λοιπόν και πάλι να δούμε την καρτούλα μας. Ή αλλιώς, ή μέσω λοιπόν του ανταποκριτή σας του ΟΓΑ. Ταχυδρομικά οι βεβαιώσεις για χήρες και ορφανά. Και όσο αφορά το ΟΕ και δημόσιο, θα σταλούν ταχυδρομικά. Δηλαδή, ΟΕ και δημόσιο το έχετε λύσει το πρόβλημά σας. Τι γίνεται με τους άλλους? Στο ΔΕΝΑΤ θα σταλούν μέσω του. Θα μπείτε στο nat.ww και όλα αυτά κλπ. Στο nat.gr. Και άμα βρείτε άκρη, χαιρετίσματα. Γιατί, θα βρουν. Θα βρούνε, μακάρι. Βέβαια, στο γιατί πρέπει να έχει εκτυπωτή, πρέπει 1002 πράγματα. Φαντάσου τώρα να είσαι στους παξούς, έτσι, να είσαι στους οθονούς, να είσαι στους φούρνους, έτσι, και να πρέπει να ψάχνεις να βρεις εκτυπωτή. Ή να μην έχεις ρεύμα. Ναυτικός. Να μην έχεις υπολογιστή. Μπράβο. Ή να μην έχεις χρήματα για να μπορέσεις, Γιώργο, να πας να κάνεις έστω αυτή τη διαδικασία. Σωστό. Γιατί ποιος εγγυάται ότι κανείς λογιστής δεν θα πάρει χρήματα? Όπως πολύ σωστά μας είχε πει εδώ ο κύριος Μουζάκης, λέει δεν είναι μια διαδικασία που θα πρέπει να πληρώσουν οι άνθρωποι, δεν κοστίζει κάτι. Το πολύ πολύ να πάρει 5 λεπτά, 3 λεπτά από το χρόνο του. Ναι, αλλά όταν πας στο λογιστή, πρέπει να πληρώσεις. Εδώ στην εκκλησία πας και ανάβεις κερί, και άμα δεν έχεις λεφτά, σου λέει, δεν σε κοιτάει ο επίτροπος με μισό μάτι. Όχι πάντα όμως. Τόλμα μια μέρα να πας να ανάψεις κερί στην εκκλησία. Καλύτερα προσκυνάς, δεν ανάψεις κερί και είσαι αξιοπρεπής. Πολλοί άνθρωποι, σε πολλούς ανθρώπους συμβαίνει αυτό. Τώρα, τόκοι καταθέσεων. Πανηγύρι. Πόσο καιρό σας λέω ότι πρέπει να δηλωθούν οι τόκοι καταθέσεων και τα επιδόματα τα οποία έχετε πάρει? Λέει το κράτος, θα σου δώσω επίδομα κοινωνικής αλληλεγγύης. Και σου λέει παράλληλα, θα το δηλώσεις και στη φορολογική δήλωση. Για να ανέβει ο φόρος κοινωνικής αλληλεγγύης, τότε γιατί μου το δίνεις? Γιατί μου δίνεις ένα επίδομα κοινωνικής αλληλεγγύης που πρέπει να το δηλώσω στη φορολογική δήλωση για να αυξηθεί ο φόρος κοινωνικής αλληλεγγύης? Διότι άκουγα χθες υπουργούς που λέγανε, αν δεν αυξάνονται οι φόροι, τι λέτε? Όταν θα δηλωθεί το επίδομα και οι τόκοι καταθέσεων, θα αυξηθεί το εισόδημα και ο φόρος κοινωνικής αλληλεγγύης αυξάνεται. Αυτή είναι η ιστορία. Άρα όλη η ιστορία, Γιώργο, είναι στο μαρούλι που λέει ο κόσμος πολύ απλά στα μηνύματά τους. Έχει να κάνει με το χρήμα. Με το πόσο χρήματα θα κερδίσει τελικά το κράτος από αυτή την ιστορία. Οι τράπεζες δεν έχουν στείλει καμιά βεβαίωση. Τι γίνεται τώρα? Λέει το Υπουργείο Οικονομικών κάτω από 250 ευρώ και δεν έχει βγάλει καμιά ανακοίνωση. Θα δούμε η παρέμβαση του κυβερνητικού παράγοντα σε λίγο τι θα μας δώσει. Κάτω από 250.000 ευρώ, 250 ευρώ, με συγχωρείτε, δεν δηλώνονται οι τόκοι. Για φαντάσου τώρα να έχεις 300 ευρώ τόκους και από τον ένα να έχεις το εισόδημα της μάνας και του πατέρα και να είσαι καλά, μαζί. Για να έχεις όμως τόσα πολλά λεφτά, Γιώργο, πρέπει να έχεις και πάρα πολλά χρήματα. Έτσι, τι να έχεις, 300 ευρώ τόκους, τι πάρα πολλά λεφτά να έχεις? Ξέρω εγώ. Μπορεί να έχεις το λογαριασμό εισοδήματος. Μπορεί να έχεις τη μάνα σου και του πατέρα σου. Μπορεί να σε έβαλε η μάνα και ο πατέρας. Πήρε μια γιαγιά χθες. Λέει, παιδάκι μου, έχω βάλει την κόρη και το γιο στην δικαιούχους. Δεν τους το έχω πει και θα μου τα πάρουνε. Πώς θα τους πω για να δηλώσουν τους τόκους? Μην ανησυχείς, τις λέω, μην ανησυχείς. Βάλε εσύ όσοι είναι οι τόκοι, βάλτε τα στο όλους στο όνομά σου και δεν θα σου κάνει κανένας τίποτα. Όσοι βάλατε, σιγά σιγά τώρα μην σας ακούσουν από μέσα. Πολλές γιαγιάδες και παππούδες βάλανε σε δικαιούχους την κόρη και την ύφη και το γαμπρό ή το γιο. Την κόρη και το γαμπρό. Λοιπόν, άκου τώρα. Και δεν το έχουν πει για να μην πάει τώρα η νύφη με το βιβλιάριο και επιφέρτε τα. Λοιπόν. Τι μου θυμίζει, δεν μου. Κατάλαβες τώρα? Καταλαβαίνετε ότι το θέμα είναι πάρα πολύ σοβαρό 7 λεπτά πριν. Και με αυτά, βέβαια, με τόσα πολλά προβλήματα που μας απασχολούν, η Βουλή ασχολείται με άλλα θέματα, Γιώργο. Έτσι. Όπως το dress code, όπως το πολύ σοβαρό θέμα της. Τα νέα σήμερα έχουν. Ναι, τις οπλοφορίες και λοιπά. Και τα όπλα τα οποία προσπαθούν να περάσουν μέσα στη Βουλή. Και τελικά ο κ. Μημαράκης είπε αυτό δεν θα συμβεί. Ασχολήθηκε με τη φούστα τώρα και την μπλούζα. Άνοιξε καλοκαίρι 2013. Κυρία Ραχίλ. Κομίζει γλάφκα στην Κοζάνη, Ραχίλ Μακρύ, με τη φούστα ελληνική και το άσπρο. Η φωτεινή πιπηλή, μπαμ και μπουμ οι κουμπουριές. Ρε ράμπο η πιπηλή. Ο Πάτζας, την είχαμε, τη λέγαμε. Καταπληκτικός. Η Παναγιώτα η Δριτσέλη, casual, chic. Άνω Σιβηρίας και ο Βαγγέλης ο Μεμαράκης, νόμος και τάξη κλπ. Ο οποίος λέει δεν πρόκειται να περάσει όπλο μέσα στη Βουλή. Λοιπόν. Συζητήθηκε πάρα πολύ αυτή η ιστορία με την κυρία Ραχίλ και το ντύσιμο το οποίο είχε με τον περιβόητο παπαγάλο. Λοιπόν, για να δούμε αυτό το περίφημο ντύσιμο που έγινε τόση φασαρία. Ορίστε, πες μου, τι έχει αυτό το ντύσιμο? Λοιπόν, κοίταξε. Η φούστα είναι καταπληκτική. Τώρα θα κάνουμε μουτσινά ηλιάκι πρωί. Το μπλουζάκι τι έχει? Το μπλουζάκι είναι εντάξει, καλό είναι, αλλά το μπλουζάκι. Περίμενε. Κοίταξε, εγώ τη Ραχίλ την εκτιμώ. Εσύ με αυτό το φουστάνι θα πήγαινε στη Βουλή, μισό λεπτό. Όχι.
Με αυτό δεν θα πήγαινες? Θα φορούσε ένα σακάκι από πάνω. Α, αυτό δεν θα πήγαινες? Εσύ θα πήγαινες με αυτή τη γραβάτα? Ναι, με πώς δεν πήγαινα. Σου πειράει. Λοιπόν, περίμενε μισό λεπτό να σου πω. Εδώ όμως υπάρχει ένα θέμα. Δεν κάνουνε τα ράσα τον παπά. Τώρα από εκεί και πέρα. Ναι, αλλά πρέπει, κάποιοι λένε ότι πρέπει οι ενδυματολογικές επιλογές τις οποίες έχουμε να αρμόζουν και με το χώρο. Μάλιστα. Κάποιοι λοιπόν λένε ότι αυτό το μπλουζάκι της κυρίας Ραχήλ δεν είναι αυτό που πρέπει για τη Βουλή. Εσένα πώς φαίνεται? Λοιπόν, πάμε φίλες και φίλοι. Φαίνεται? Μετά θα τα πούμε. Μετά. Καλά. Έχουμε δάνεια. Έχουμε αυθαίρετα με 500 ευρώ καθαρίζεται. Έρχεται ο Μουζάκης, έρχεται ο Μητρόπουλος, έρχεται ο Ρομπόλης, έρχονται όλοι. Για να δούμε τι μέλη γενέστε. Θα πούμε και για τα επιδόματα τέκνου σήμερα. Όλες τις λεπτομέρειες. Και αν δεν κάνετε φορολογική δήλωση, δεν έχει επίδομα. Εάν ακούστε και κάτι άλλο. Η δικιά μου η άποψη είναι ότι ακόμη και μηδενική δήλωση πρέπει να την κάνετε. Ξέρετε γιατί? Όταν θα χρειαστείτε να πάρετε επιδόματα, θα σας πούνε πού είναι η δήλωση. Ας το έχετε. Μηδενική δήλωση. Άλλος θα τρέχει να την καταχωρήσει. Ακούστε με τι σας λέω. Κάντε ακόμη τίποτα να μην έχετε. Μηδενική δήλωση. Γιατί? Για να υπάρχει στα χαρτιά. Για να τους πείτε ένα πρωί, να τα εδώ είναι. Δεν μου λες κάτι, Γιώργο, να κάνω δήλωση? Ναι. Πού? Που μου έχει επιβάλει το κράτος να την κάνω ηλεκτρονικά, όταν το τάξης δεν λειτουργεί. Άνοιξε χθες για πολύ λίγο το μεσημέρι. Εξαφανίστηκε και πάλι από το σύστημα και μετά ξανά άνοιξε. Εδώ φάνηκε για ακόμη μια φορά ότι ήταν απροετοίμαστη για μια διαδικασία η οποία δεν ξέρω αν θα προλάβει ο κόσμος να τα κάνει όλα αυτά που πρέπει. Τα ΚΕΠ δεν τα βάλανε σε αυτή την ιστορία. Κοίταξε, Γιώργο. Πόσες φορές φώναζα με τον υποδιοικητή? 2 εβδομάδες πριν φώναζες εσύ. Φώναζες 2 εβδομάδες πριν. Θέλετε να συμπεθυμίσουμε 15 μέρες πριν με τον υποδιοικητή του ΙΚΑ που χάλασε ο κόσμος εδώ, με τον κύριο Πατσιούρη, που του έλεγα βάλτε τα ΚΕΠ. Βάλτε τα, το βλέπα μπροστά μου. Τώρα, αν κοιμούνται μερικοί υπουργοί, είναι δικό τους θέμα. Πάμε να δείτε. Τι λέγαμε 15 μέρες πριν. Ακούστε πού είναι το πρόβλημα τώρα. Ακούστε πού είναι το πρόβλημα. Ένας που είναι μοναχικός, και το κουβεντιάζαμε με τον κύριο Μουζάκη αυτό και τον κύριο Ρωμανιά, ένας που είναι μόνος, που δεν έχει ούτε εγγόνι, ούτε γιο, ούτε ενήφη, ούτε κανέναν. Ή θα πάει στο γείτονα και θα πει στο παιδί του γείτονα, εξυπηρέτησέ με. Μπορεί να ντρέπεται όμως. Δώστε τη δυνατότητα στα ΚΕΠ να μπορεί να πάει ένας συνταξιούχος που δεν έχει υπολογιστή και δεν έχει και εκτυπωτή, να μπορεί να πάει στα ΚΕΠ και να πει καλημέρα σας, είμαι ο τάδε, θέλω να με εξυπηρετήσετε. Να μου δώσετε αυτή τη βεβαίωση. Κάντε το, κύριε υποδιοικητά. Θα βοηθηθεί πάρα πολύ κόσμος. Δεν είναι θέμα να δώσουμε εμείς τη δυνατότητα. Δεν είναι θέμα να δώσουμε εμείς τη δυνατότητα. Το θέμα είναι να δώσει τη δυνατότητα το Υπουργείο Εσωτερικών. Γιατί δύσκολο είναι. Τα ΚΕΠ. Εμείς θα το ζητήσουμε. Είναι δύσκολο ο Βρούτσης να το ζητήσει από τον Υπουργό Εσωτερικών? Τόσα λένε στο Υπουργικό Συμβούλιο. Το ζητάω εγώ δημόσια. Το ζητάω εγώ τώρα δημόσια. Από το Βρούτσι και από τον κύριο Εσωτερικών. Ήθελα να πω, κύριε Αυτιά, ότι κάθε ένας... Ναι. Είναι τόσο δύσκολο να σηκώσει το τηλέφωνο. Κάθε ένας από τους πολίτες που συμπληρώνει... Κάθε ένας από τους πολίτες που συμπληρώνει τη φορολογική του δήλωση πάει σε κάποιο λογιστή συνήθως και εκεί θα έχει τη δυνατότητα να το εκτυπώνει. Ναι, αλλά ο λογιστής θέλει και ένα 50 για να κάνει τη δήλωση, κύριε υποδιοικητά μου τώρα. Μα όλοι σε ένα λογιστή πάμε να φτιάξουμε. Εδώ στην εκκλησία μπαίνεις και πληρώνεις κερί. Η φορολογική δήλωση φέτος θα σταλεί ηλεκτρονικά από όλους τους φορολογούμενους. Ηλεκτρονικά θα σταλεί. Το ξέρω. Ναι, αλλά η δήλωση του συνταξιούχου είναι εύκολη. Όλοι θα πάνε σε έναν υπολογιστή. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι εδώ και 15 μέρες εμείς είχαμε προετοιμάσει την όλη κατάσταση. Τα ΚΕΠ γιατί τα έχουμε? Για να εξυπηρετούν τον κόσμο. Αυτή είναι η ουσιώδης αποστολή. Και λες λοιπόν στον ηλικιωμένο, τρέχα στην εφορία για κλειδάριθμο. Τρέχα στον εγγονό, στην ύφη, στο γιο, να βγάλεις αντίγραφο βεβαίωσης. Θα σου στείλω μεν εγώ για την επικουρική, τρέχα και στην τράπεζα να μαζέψεις τι? Να μαζέψεις την βεβαίωση. Αυτή είναι η ξεκούραση για τον πολίτη. Αυτή είναι η λύτρωση για τον πολίτη. Στο τέλος, θα βάλουμε τον Σαμαρά να κάνει φορολογικές δηλώσεις. Βάλτε τον Πρωθυπουργό να κάνει τις φορολογικές δηλώσεις. Η ταλαιπωρία των πολιτών για ακόμη μία φορά, χιλιάδων μάλλον πολιτών, εκατομμύρια. Ακριβώς. 3 εκατομμύρια δεν είναι συνταξιούχοι. Απροετοίμαστη. Από την άλλη, υπάρχει ασυνονοησία μεταξύ των Υπουργείων. Η διαδικασία που θα έπρεπε να ακολουθηθεί είναι πάρα πολύ απλή. Γι' αυτό λοιπόν εμείς σήμερα θα δώσουμε χρηστικές απαντήσεις. Έχουμε 2 παράγοντες οι οποίοι θα παρέμβουν στην εκπομπή για να τελειώσει αυτή η ιστορία. Μάγδα, πάμε σε ένα γρήγορο διάλειμμα. Και μην ξεχνάτε τα ερωτήματά σας για τον Υπουργό, για τον κύριο Βρούτση. 210-48-00-171 και 2 και το email μας στο καλημέρα@sky.gr. Στείλτε τα ερωτήματά σας και για τις φορολογικές δηλώσεις, εδώ είναι ο Μουζάκης, και για τον Υπουργό Εργασίας. Ελάτε.
Καθημερινή. Εγκρίθηκε η ρύθμιση δανείων. Οι όροι της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας για στεγαστικά και για υπερχρεωμένα νοικοκυριά. Η Αυγή. Έλεγχος καταθέσεων από το πρώτο ευρώ. Δημοκρατία. Κόκκινα δάνεια. Ποιοι και πώς θα σωθούν. Η Ελλάδα αύριο. Σε γερμανικά χέρια τα χρυσαφικά των Ελλήνων. Το άγνωστο κύκλωμα με κέρδη πάνω από 600 εκατομμύρια ευρώ το χρόνο που χάνει το κράτος. Έθνος. 1000 μέρες στο βάλτο της γραφειοκρατίας. Η εφημερίδα των συντακτών. Εκβιασμός Σαμαρά. Σαββατιάτικη ελευθεροτυπία. Μαφία της νύχτας στην Ήμπιζα της Αθήνας. Τα νέα. Φορολογική δήλωση. Πώς θα αποφύγετε το ταλαιπωρόσιμο. Ελεύθερος τύπος. Πράσινο φως από Τράγκη για τη ρύθμιση δανείων. Το παρασκήνιο. Στουρνάρας. Υπάρχει φως στο τούνελ. Καρφί. Νοικιασμένα και αγύριστα. 180 εκατομμύρια ευρώ σε 5 χρόνια για μισθώσεις πυροσβεστικών αεροσκαφών που δεν έχουμε ούτε ένα καινούριο. Ριζοσπάστης. Δωρεάν παιδική σταθμή για όλα τα παιδιά. Ελεύθερη ώρα. Η κόλαση του Νταν Μπράουν και ο μαρμαρωμένος βασιλιάς. Εσπρέσο. Ουρές για τον Μίστερ Ντόνατς. Εστία. Ετεροχρονισμός πολιτικής οικονομίας. Α1. 600.000 παιδιά σε εξαθλίωση. Γινόμαστε Μπιάφρα. Μακεδονία. Αλαλούμ στο Taxis.net. Αγγελιοφόρος. Πόσο αξίζει το σπίτι σας? Σπορ. Καυτό 48ωρο για Σαββίδι. Μέτρο Σπορτ. Επενδυτής και διαφάνεια για τον Άρη. Sport Day. Φόρζα Φιλαδέλφια. Goal News. Σοκ και λάμψη. Ώρα των σπορ. Σε οργασμό η ΑΕΚ, σε οργασμό και ο κόσμος της. Οι πράσινοι τον ρίχνουν. Και φως καθάρισε στην Πάτρα ο θρύλος 83-73. Η ώρα είναι 7 και 9 πρώτα λεπτά. Σας καλημερίζουμε, σας καλωσορίζουμε. Είναι Σάββατο, είναι 25 Μαΐου και Μάγδα άρχισαν να καταφάρουν τα πρώτα τηλεφωνήματα του κόσμου, αλλά θέλω να παρουσιάσω τους καλεσμένους μας πολλά τα μηνύματα. Να ξεκινήσουμε και να καλημερίσουμε, να καλωσορίσουμε τον κύριο Αλέξη Μητρόπουλο. Καλώς ήρθατε, κύριε καθηγητά. Έχουμε και το βιβλίο σας σήμερα εδώ. Σας ευχαριστούμε και για την παρουσίαση. Σας ευχαριστώ όλους που με τιμήσατε. Σας ευχαριστώ όλους που με τιμήσατε. Ένα εκπληκτικό βιβλίο, αλλά και των καλεσμένων σας εκεί. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήταν μια σπουδαία σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εδώ όλη η ομάδα ήταν. Παντελής, Μουζάκης, όλοι. Η Κύπρος αλλάζει την ατζέντα. Ήταν εκεί και ο κύριος Τσίπρας. Πάρα πολύ καλή, εκλεκτή καλεσμένη. Η μισή εκπομπή του πάνελ ήταν όλοι εκεί. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Είναι το 17ο βιβλίο. Πιστεύω ότι είναι το καλύτερό μου. Ακριβώς. Πιστεύω ότι είναι το καλύτερό μου. Πάμε σιγά σιγά να καλημερίσουμε την Ελένη την Ιατρού από τη Θεσσαλονίκη. Καλημέρα, Ελένη. Ελένη, καλημέρα. Καλή σας μέρα. Καλημέρα από τη Βόρεια Ελλάδα. Τι κάνετε? Να είσαι καλά, μια χαρά. Να μαζί πάμε μας εδώ στο πάνελ και πάλι. Ο πολυτιμότερος όλου του χρόνου, όλων των ημερών, γιατί είναι τα φορολογικά. Μουζάκης. Καλημέρα, κύριε Μουζάκη. Καλημέρα. Καλό Σαββατοκύριακο. Ο Σπύρος ο Τρίψας, ο εκδότης της εφημερίδας Ελλάδα Αύριο. Καλημέρα. Καλημέρα, κύριε Τρίψα. Και βεβαίως ο κύριος Βαβουγιός κοντά μας, εκπρόσωπος των συνταξιούχων, αγαπητός μας φίλος, ο οποίος λέει τα πράγματα με το όνομά του και έξω από τα δόντια. Καλώς ήρθατε. Ευχαριστώ πολύ. Κύριε Βαβουγιά, είστε καλά? Ταλαιπωρείστε, κύριε Βαβουγιά, αυτές τις μέρες? Και βέβαια. Και τώρα με την υπόθεση των δηλώσεων θα ταλαιπωρούνται ακόμη περισσότερο οι συνταξιούχοι. Μολότι εχθές πληροφορηθήκαμε ότι θα υπάρχει στην κρίση των εφόρων εκείνοι οι οποίοι θα είναι δυνατόν να υποβάλουν χειρόγραφα. Αλλά θα είναι τόσες πολλές οι διαδικασίες που θα βλαστημάνει η ώρα την ώρα που θα ξεκινήσουν οι άνθρωποι. Το δημόσιο τη βεβαίωση από πού θα την πάρει? Τη βεβαίως θα την πάρει από το Γενικό Λογιστήριο, από την Υπηρεσία Συντάξεων, ναι. για την κυρία Σύνταξη. Θα πάρει όταν σταλούν επίσης από το Μετοχικό Ταμείο
για το μέρισμα θα σταλούν εντός των ημερών. Εκείνο που θα καθυστερήσει θα είναι το Ταμείο Αρρωγής των Δημοσίων Υπαλλήλων, γιατί δυστυχώς ενοποιήθηκαν όλα αυτά τα ταμεία, τα 8 μεγάλα ταμεία, στο ΕΤΑ, το καινούριο ταμείο. Έγινε ένα υδροκέφαλο ταμείο. Μάλιστα, και υπάρχει πρόβλημα. Τώρα, κύριε Μητρόπουλε, δεν πρέπει να ενεργοποιηθούν τα ΚΕΠ. Εμείς κάνουμε έκκληση, γιατί σε λίγο θα έχουμε 2 κυβερνητικούς παράγοντες εδώ. Θα είναι ο Υπουργός Εργασίας και θα είναι ο Γενικός Γραμματέας Εσόδων, ο κύριος Θεοχάρης, που θα του θέσουμε όλα τα δικά σας ερωτήματα, δηλαδή για τόκους, για 1002 πράγματα. Ρωτώ, κύριε Μητρόπουλε, δεν πρέπει τα ΚΕΠ να μπουν στην υπηρεσία? Ρωτάτε κάτι αυτονόητο. Των φορολογικών δηλώσεων. Είναι στους σκοπούς λειτουργίας του ΚΕΠ. Ναι. Και πρέπει να εξυπηρετούνται οι πολίτες. Και βεβαίως ένα σύγχρονο κράτος πρέπει να αντλεί τα στοιχεία. Είναι και ψηφισμένες ρυθμίσεις μόνο του, χωρίς να ταλαιπωρεί κυρίως κατηγορίες σαν αυτές που εκπροσωπεί ο φίλος μας ο κύριος Βαβουγιός. Υπ' αυτή την έννοια, νομίζω περιττή ταλαιπωρία για τον κόσμο. Κοιτάξτε όμως, εδώ υπάρχει ένα πολύ μεγάλο ζήτημα. Πρέπει το ΙΚΑ μαζί με το Υπουργείο Εργασίας, όπως και έπραξαν, να καταθέσουν, να κάνουν ένα αίτημα επίσημο, και μάλιστα το κάνανε αυτό και ήταν και ως κατεπήγον το στείλανε, στον Υπουργό Διοικητικής Μεταρρύθμισης, τον κύριο Μανιτάκη. Ο κύριος Μανιτάκης το έλαβε λοιπόν αυτό το αίτημα για να συμπεριληφθεί σε αυτή τη διαδικασία και το ΚΕΠ. Ναι, αλλά οι δηλώσεις ξεκινήσαν όμως. Υπάρχει όμως, Γιώργο, ναι, καθυστερήσαν πάρα πολύ. Και ο Τρίψας σήμερα στην Ελλάδα, αύριο θα το δείτε, έχει 5 σελίδες ο άνθρωπος. Πώς θα συντάξετε τη φορολογική δήλωση? Μάγδα, πολύ σωστά το λες. Υπάρχει ένα θέμα όμως. Ναι. Ακούστε, το θέμα είναι αν τα ΚΕΠ μπορούν να κάνουν αυτή τη διαδικασία. Μπορούν και δεν μπορούν. Πρώτον, έχουν το προσωπικό. Και δεύτερον, Γιώργο, υπάρχει το σύστημα που να συνδέεται. Το σύστημα ΕΡΜΗΣ που να συνδέεται λοιπόν με το Υπουργείο για να κάνουν αυτή τη διαδικασία. Η απάντηση λοιπόν από το Υπουργείο Διοικητικής Μεταρρύθμισης προς τον κύριο Βρούτση. Θα μας την πει ο Υπουργός σε λίγο. Θα μας την πει ο Υπουργός σε λίγο, Μάγδα. Σε λίγο θα μας το πει. Στον κόσμο να καταλάβουν τη διαδικασία. Γιατί αυτό, Γιώργο, θα πάρει πάρα πολύ χρόνο. Θα μας πει ο Υπουργός, Μάγδα. Θα μας πει ο Υπουργός, Μάγδα. Τι ακριβώς συμβαίνει? Τις δύο παθογένειες αυτού που εσύ άγχεσαι, Γιώργο, για το ΚΕΠ. Και την έλλειψη προσωπικού, αλλά κυρίως το ότι δεν είναι διασυνδεμένο για να μπορεί να αντλεί αυτά τα στοιχεία. Σπύρο, το ρεπορτάζ σου είναι σαφέστατο σήμερα στην Ελλάδα αύριο. Τι κατέγραψες χθες? Είναι τόσο τεκμηριωμένο, γιατί το έχεις γράψει εσύ, Γιώργο, και σε ευχαριστώ γι' αυτό. Αυτό λοιπόν που καταγράφουμε είναι οι 100 παγίδες οι οποίες μπορούν να υπάρξουν μέσα στις φορολογικές δηλώσεις. Πώς θα γίνουν τελικά αυτές οι φορολογικές δηλώσεις, ποιες είναι οι φορολογικές που καταργούνται, ποιοι είναι οι κόκκινοι κωδικοί και τα ψηλά γράμματα τα οποία πρέπει να προσέξει ο κάθε φορολογικός. Όσα χρόνια είστε δημοσιογράφος, και το λέγαμε με τη Μάγδα νωρίς το πρωί και το έχουμε συζητήσει και με την Ελένη. Κάθε χρόνο με τις φορολογικές δηλώσεις τόση ταλαιπωρία. Είναι δυνατόν? Είναι τόση ταλαιπωρία. Και το ερώτημα είναι και κάτι ακόμη, το οποίο πρέπει να το θέσουμε και αργότερα στους κυβερνητικούς, και στον Υπουργό και στον κύριο Θεοχάρη. Μα γιατί καθυστέρησαν τόσο πολύ για να ανοίξουν φέτος οι κωδικοί? Τι φοβούνται? Γιατί για μένα, το δικό μας ρεπορτάζ, η δική μας έρευνα δείχνει ότι η κυβέρνηση κάτι φοβόταν τόσο όλο αυτό το διάστημα. Γιατί δεν ήταν η απλή δικαιολογία ότι δεν είχε αναβαθμιστεί το σύστημα τάξης έτσι ώστε να μπορέσουν να ανοίξουν οι κωδικοί. Το θέμα είναι ότι δεν έχει ο κόσμος να πληρώσει. Και καταλαβαίνετε πολύ ότι η τρύπα του ελλείμματος θα γίνει πολύ μεγαλύτερη από αυτή που Πάμε στον κύριο Μουζάκη. Κύριε Μουζάκη, σήμερα είστε πολύ χρειαζόμενος, που λένε και στο χωριό μου. Δηλαδή είστε ο άνθρωπος που θα δώσει την κατεύθυνση, γιατί σε λίγο θα πάμε και στις 400.000 θέσεις εργασίας που χάθηκαν, Ελένη, και αφορά ιδίως τη Βόρεια Ελλάδα. Κύριε Μουζάκη, οι τόκοι πώς θα δηλωθούν? Ένας πατέρας έχει βάλει τη γυναίκα του και τα 2 τα παιδιά. Μία γυναίκα ηλικιωμένη έχει βάλει και το γιο της και την υφή της, αλλά δεν τους το έχει πει, για να μην πάνε και σηκώσουν τα λεφτά. Και λέει τι θα κάνω, τι γίνεται εκεί και μέχρι ποιου ποσού δηλώνονται οι τόκοι? Καταρχήν, όπως αναφέρει και ο κύριος καθηγητής, κατά τη φορολογία εισοδήματος, κατά το ποσοστό συνδικαιούχων στο λογαριασμό. Άρα λοιπόν για τους 4 συνδικαιούχους 25% ο καθένας, 1/4 ο καθένας. Ναι. Βεβαίως, αυτό δεν απορρέει από συγκεκριμένη διάταξη. Έτσι ήθιστε να δέχεται το Υπουργείο Οικονομικών. Γιατί ένας νόμος του 32 που αφορά τις τράπεζες δεν λέει κάτι τέτοιο. Δεν έχει σημασία δηλαδή το ότι εγώ μέσα έχω ένα κοινό λογαριασμό. Είναι 4 τα πρόσωπα. Διαιρούμε τον αριθμό των τόκων, το ποσό των τόκων δια των προσώπων. Έτσι ακριβώς. Αν είναι πάνω από 250 ευρώ. Το 250 θα μας το διευκρινίσει ο κύριος Γενικός. Θα μας το πει σήμερα. Έχουμε καλεσμένο. Σε λίγη ώρα. Γιατί ακριβώς. η θέση του Υπουργείου, η αρχική ήταν να δηλωθούν τα πάντα. Τώρα έχουμε αυτό το σενάριο των 250 ευρώ. Αν όμως δεν βγάλουν απόφαση, δεν θα μπορούμε να ξέρουμε τι τελικά θα ισχύσει. Ας μας το πει ο κύριος Γενικός. Μάλιστα. Καταλαβαίνετε λοιπόν
ότι το πρώτος γρίφος είναι πώς θα δηλωθούν οι τόκοι, αν θα φτάσει έγκαιρα η δήλωση από τις τράπεζες, οι οποίες κάνανε τις κόξενες τους στην αρχή. Λέγανε πώς, τι, εφόσον κλπ. Τα μάθαμε αυτά χθες. Σε ένα αγωνιώδες ρεπορτάζ να βρούμε άκρη. Και από εκεί και πέρα πώς θα δηλώσουν τα ποσά οι συνδικαιούχοι. Το 80% είναι με συνδικαιούχους. Ο κύριος Μουζάκης πρέπει πάλι να εξηγήσει. Ναι. Το 80% των λογαριασμών έχει συνδικαιούχο μέσα στην πατρίδα μας. Μπράβο. Παππούς. Έχει συνδικαιούχο εγγονό, ανήλικο ή ενήλικο. Σωστό. Δηλαδή λέτε, κύριε Μουζάκη, ότι ο παππούς, ο κυρίως υποχρεός, πρέπει να ζητήσει, ή ο συνδικαιούχος εγγονός, είτε ανήλικος είτε ενήλικος, πρέπει και αυτός να δηλώσει, αυτό λέμε. Ναι. Δυστυχώς ναι, κατά το Υπουργείο Οικονομικών. Αν και δεν έχει καμία λογική, δυστυχώς ναι. Λίγο να μπω και εγώ στην κουβέντα. Επίσης, είναι Γιώργο που επικρατεί από τους απλούς. Ελένη, μισό λεπτό. Άρα, είναι ο πατέρας ή ο παππούς που είναι δικός του λογαριασμός και έχει βάλει τη γυναίκα του, τα δύο εγγόνια ή το γιο του και την ύφη του, δεν ξέρω τι. Όσοι είναι στο λογαριασμό, διαιρείται το ποσό των τόκων δια του αριθμού και δηλώνονται οι τόκοι. Έτσι, κύριε Μουζάκη. Έτσι ακριβώς. Να σας πω τώρα επίσης το εξής. Ρωτάει ο κόσμος τι ποσό βάζουμε. Γιατί έχουμε λοιπόν για παράδειγμα 100 ευρώ τόκους. Έχει παρακρατηθεί φόρος 10%, δηλαδή 10 ευρώ. Μπράβο. Ποιο ποσό βάζουμε πού? Θα γίνει επιμερισμός των τόκων και στους συνδικαιούχους, κύριε Μουζάκη. Έτσι ακριβώς θα γίνει. Εδώ στο παράδειγμα που λέμε 100 ευρώ τόκους έχει παρακρατηθεί φόρος 10%. Τα 90 ευρώ που είναι το καθαρό ποσό δηλώνεται στους κωδικούς 659-660. Και ο φόρος που έχει παρακρατηθεί το 10%, τα 10 ευρώ, στον κωδικό 433-434. Ένα λεπτό. Είμαστε 7 άνθρωποι αυτή τη στιγμή. Αν εγώ είχα ένα βιβλιάριο και ήταν 700 ευρώ η τόκη, έπρεπε δια του 7 να βάλουμε όλοι 100. 100 η Μάγδα, 100 η Έλενα, 100 ο κύριος Βαβουγιός, 100 Μητρόπουλος, 100 Μουζάκης, 100 Τρίψας. Είναι έτσι ακριβώς θα κινηθείτε. Πάμε στην Ελένη για να μας δώσει. Επειδή ο Σπύρος ο Τρίψας ρωτάει πολύ ορθά το εξής για την ηλικία, ο νόμος ορίζει πλέον ότι η υπόχρεη σε δήλωση είναι όλοι όσοι είναι πάνω από 18 ετών. Εκτός των προσώπων εκείνων που είναι προστατευόμενα μέλη. Άρα λοιπόν όσοι είναι πάνω από 18 είναι υποχρεωμένοι να κάνουν δήλωση. Έχουν, δεν έχουν εισόδημα, προκύπτει, δεν προκύπτει φόρος. Μάγδα, πού θα μας τηλεφωνήσουν για να πάρει το λόγο η Έλενα και πού να στείλουν mail? 210-48-00-170 1 και 2. Το email μας το καλημέρα, @sky.gr. Ευχαριστούμε πολύ τα κορίτσια που είναι στο τηλεφωνικό κέντρο. Σήμερα ίσως θα έχουν πάρα πολλή δουλειά, γιατί σήμερα φιλοξενούμε τον κύριο Βρούτση αργότερα. Γι' αυτό καλά θα κάνετε να στείλετε τα δικά σας ερωτήματα. Εδώ είναι. Και εδώ λοιπόν, επειδή με ρωτάνε οι κυρίες και οι γιαγιάδες για το ΕΚΑΣ. Για δες, Μαρή μου, λέει μία, θα πάρουμε το ΕΚΑΣ. Δες για τις συντάξεις του Ουγάρου τα οι άλλοι. Και η επόμενη λέει, άρε αυτιά τι μας έκανες, μας άφησες μονάχες. Φαν κλαμπ αυτιάς. Λοιπόν, η μοιημένη στην τεχνογνωσία γιαγιάδες. Ακριβώς. Από τον Κρινιαρόγα το Blogspot. Λοιπόν, Έλενα. Λοιπόν, καλή σας μέρα. Όσο καλή μπορεί να είναι αυτή, πρόβλημα θα έχουν όχι μόνο οι ηλικιωμένοι, αλλά και οι χαμηλότερες, οι μικρότερες ηλικίες. Ναι. Υπάρχουν πολλοί οι οποίοι δεν προλαβαίνουν να βγουν από το μαντρί που αρμέγουν τα ζώα, γιατί εκεί τους έχουμε στρέψει σήμερα. Έτσι τους λέμε ότι θα επιβιώσουν και αυτό προσπαθούν να κάνουν οι άνθρωποι, να φύγουν από το χωράφι για να πάνε στον υπολογιστή να συμπληρώσουν μια ηλεκτρονική φόρμα. Τους είναι εξαιρετικά δύσκολο, δεν ξέρουν τον τρόπο, δεν ξέρουν ποιος μπορεί να τους βοηθήσει και όπως ορθά είπατε, αν πάνε στο λογιστή, πρέπει να του δώσουν χρήματα που σήμερα πόσο δεν πάει η έχουν δήλωση φέτος, κύριε Μουζάκη? Μια και το πει η Ελένη. Οι δηλώσεις ξεκινάνε από 50 ευρώ συνήθως. Μια απλή δήλωση δηλαδή. 50 ευρώ. Ένα 50. Έχουμε πει. Και αν έχει κανένα ακίνητο, πώς είναι, 25 ευρώ ανά ακίνητο? Από τι δηλώνει ο καθένας και ανάλογα θα χρεώνεται. Το ζήτημα είναι ότι για εκείνες τις κοινωνικές ομάδες που υπάρχει πρόβλημα, ξέρετε ότι πάντα οι λογιστές φοροτέχνες προσπαθούσαν να βοηθήσουν. Και θα το κάνουν και για άλλη μια φορά. Το καταλαβαίνω. Πάμε γρήγορα. Πάμε γρήγορα. Η Τουνάτ. Για τις βεβαιώσεις προφανώς και δεν νομίζω ότι υπάρχει καμία λογική να χρεώσει τι, επειδή κάποιος ζήτησε να το τυπώσει ένα. Κάρτα 849, παρακαλώ. Να δούμε από πού θα πάρετε αυτές τις βεβαιώσεις. Δηλαδή είναι ατέλειωτη αυτή η μάχη της γραφειοκρατίας. Να ορίστε, ο Μιχάλης με ρωτάει εδώ, Γιώργο. Γιώργο, βεβαιώσεις του ΝΑΤ, τι θα γίνει, θα σταλούν ταχυδρομικώς ή θα τυπωθούν? Πάμε λοιπόν να δούμε. Βεβαιώσεις αποδοχών συνταξιούχων. Για το ΙΚΑ μπαίνετε στο ika.gr. Σήμερα θα φιλοξενήσουμε τον κύριο Βρούτση εδώ να μας πει τι θα γίνει τελικά, η εξέλιξη της Γενικός Γραμματέας Εσόδων σε λίγο, εδώ. Θεοχάρης θα είναι εδώ. Για όσους είστε στον ΟΓΑ, oga.gr ή μέσω του ανταποκριτή σας στον ΟΓΑ.
Έτσι, στον ΟΓΑ. Και ταχυδρομικά θα σταλούν οι βεβαιώσεις για χήρες και ορφανά. ΟΕ και δημόσιο, είστε τυχεροί διότι θα σας στείλουν στο σπίτι. Μην ανησυχείτε καθόλου. Όσοι είστε στο NAT θα πρέπει να μπείτε στο nat.gr και σε λίγη ώρα θα έχουμε τηλεφωνική επικοινωνία με τον διοικητή του NAT για να μας πει ο κύριος Θεοτοκάς ο Γιώργος τι θα γίνει και με τις δικές σας βεβαιώσεις. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι έτσι έχουν τα πράγματα και την ίδια ώρα, φίλες και φίλοι, έχουμε τι? Οι 400.000 θέσεις εργασίας, οι οποίες πομποδός ανακοινώθηκαν. Και με ψηφισμένη ρύθμιση. Περιέχεται στο νόμο, Γιώργο, που είναι πώς θα προσληφθούν. Η Τρόικα. ΕΣΠΑ, ο ΑΕΠ και το καθεξής. Οι 400.000 των εργαζομένων. Και με την έγκριση της Τρόικα. Έτσι που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Τι έγινε λοιπόν? Αυτό. Είπε η κυβέρνηση 400.000 θέσεις εργασίας εγκρίθηκαν από την Τρόικα, αλλά θα ήταν με λεφτά του ΕΣΠΑ. Το ΕΣΠΑ δεν δίνει μεροκάματα για 3 μήνες και 4 μήνες όπως το είχαν σχεδιάσει. Έπρεπε να πάνε στο Ευρωπαϊκό Κοινωνικό Ταμείο να εγκρίνει το ποσό. Κάνανε λάθος, κανείς υπουργός δεν το είδε, ούτε η Τρόικα το είδε. Άρα υπάρχει έλλειψη ειδικών στην κυβέρνηση για να προσανατολίσουν την όλη εξέλιξη και δεν βάζει τα λεφτά η Ευρώπη. Ελάτε κύριε καθηγητά. Φαίνεται ότι η κυβέρνηση το γνώριζε. Μάλιστα. Για να είμαστε και δίκαιοι στον εαυτό μου αναφέρουμε. Ναι. Είχε το πράσινο φως από την Τρόικα. Μάλιστα. Φαίνεται ότι την τελευταία στιγμή, δική μου πεποίθηση είναι, δεν ξέρω θα πει ο κύριος Υπουργός, ή αναδιπλώθηκε ή εμπέζει το ένα μέλος από την Τρόικα ή η Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Διότι, Γιώργο, όταν υπευλήθη η τροπολογία του ΠΑΣΟΚ ανεφέρετο σε ΕΣΠΑ, σε Ευρωπαϊκό Κοινωνικό Ταμείο, για συγχρηματοδότηση, όπως αναφέρει και στο εισαγωγικό του νόμου. Αναφέρει, Γιώργο, προγράμματα κοινοφελής εργασίας με συγχρηματοδότηση των ΕΣΠΑ, που θα γίνεται από τον ΑΕΔ και κυρίως, Γιώργο, με ΑΣΕΠ. Υπό αυτή την έννοια θεωρώ ότι εδώ φαίνεται ότι η Ευρωπαϊκή Επιτροπή εμπέζει ή παναχωρεί, Γιώργο, αναδιπλώνεται και πρέπει να ξεδιπλώσει τα χρήματα, να τα απελευθερώσει, να υλοποιηθεί ένα πρόγραμμα το οποίο μπορεί να έχει φτηνές εργασιακές σχέσεις, αλλά δίνει μια διέξοδο σε μια ομάδα ευπαθών κατηγοριών. Αν θέλετε μιλήστε από το κοντρόλ, γιατί άκρα του τάφου σιωπή. Πάμε γρήγορα στα επιδόματα. Είναι ότι αφορά οικογένειες που δεν έχουν κανένα μέλος εργαζόμενο. Ξέρετε ποιες είναι αυτές οι οικογένειες? Είναι οικογένειες οι οποίες, Γιώργο, είναι σε αδιέξοδο όταν κανένα μέλος της οικογένειας δεν εργάζεται. 400.000 λοιπόν είναι αυτές οι οικογένειες. Περιμένουμε με αγωνία αυτό το πρόγραμμα. Και όταν βγήκε στη δημοσιότητα αυτή η εξέλιξη ότι τελικά η Κομισιόν λέει δεν μπορεί να γίνει αυτή η διαδικασία, δυστυχώς, καταλαβαίνετε ότι κόπηκαν τα φτερά τους. Τώρα, από εκεί και πέρα, φίλες και φίλοι, θα δοθεί το ΕΚΑΣ, αλλά θα κοπεί από το 14 κάτω των 65, απλήρωτο το φοιτητικό επίδομα. Ζυγίζαν τους φακέλους, το αντιλαμβάνεστε αυτό? Ζυγίζαν τους φακέλους, να δουν τι βάρος έχουν για να φύγουν από τη Θεσσαλονίκη να έρθουν στην Αθήνα. Είναι τραχυλαφικά πράγματα αυτά. Δεν θα δοθεί πάνω στα επίδομα. Γραφεία κάνουν και οι φοιτητές περιμένουν και είναι και η μοναδική τους ελπίδα, όπως λένε. Είναι δεν θα δοθεί το φίλο της ζωής για αυτούς. Φοιτητικό, δεν θα δοθεί επίδομα ενοικίου. Απλά θα δοθούν τα υπόλοιπα του 2011 και κατά λοιπά η Βουλή ασχολείται με φούστες, μπλούζες, όπλα, παπαγάλους και όλα τα υπόλοιπα. Γιώργο, ο κόσμος ρωτάει εδώ στα μηνύματα, αμέσως μετά λέει την υποβολή φορολογικών δηλώσεων. Περιμένουμε με αγωνία και τα επιδόματα τέκνων. Ακριβώς. Όποιος δεν υποβάλει φορολογική δήλωση, κάνει το επίδομα, κύριε Μουζάκη. Ναι, ξέρετε, υποβάλλω τη δήλωση. Θα πρέπει να υπάρχει και άλλη μια. Στο site της Γενικής Γραμματείας Πληροφορικών Συστημάτων θα αναρτηθεί και άλλη μια διαδικασία εκεί, το έντυπο Α21, πώς θα το λένε, που θα υποβάλει την αίτηση για να πάρει το επίδομα. Προσέξτε όμως, δεν αρκεί αυτό, θα πρέπει στη συνέχεια να συλλέξεις τα έγγραφα που ζητάει η απόφαση των Υπουργών Οικονομικών και Εργασίας και να τα αποστέλεις στον ΟΓΑ ή στο αρμόδιο γραφείο του Δήμου. Πιστοποιητικά, βεβαιώσεις και ό,τι άλλο ζητούν. Προκειμένου να τύχεις το επιδόματος. Βέβαια, αυτή η διαδικασία θα καθυστερήσει, όπως καταλαβαίνετε. Έλα, Ελένη. Αν μου επιτρέπετε μια ερώτηση ακόμη. Αυτό που ρωτάει ο κόσμος είναι: πολλοί, ακόμη και νέοι άνθρωποι, έχουν παλιούς λογαριασμούς από παλιές μισθοδοσίες. Είχαν 10, 15, 20 ευρώ και ξεχασμένους λογαριασμούς που άνοιξαν οι παππούδες στα παιδιά. Αυτά, αν δεν μπουν στη φορολογική, γιατί είναι ξεχασμένοι λογαριασμοί, θα επιβληθούν πρόστιμα και σε τι ύψος ανέρχονται? Γιατί πρέπει να αρχίσουν να ψάχνουν παλιούς λογαριασμούς που έχουν στην κάθε τράπεζα. Έχετε δίκιο. Θα μας δώσει την απάντηση, νομίζω, ο κύριος Θεοχάρης. Γιατί αν πει ότι τόκοι κάτω από 250 ευρώ δεν δηλώνονται, νομίζω ότι αυτοί δεν θα έχουν κανένα πρόβλημα. Άρα λοιπόν, συνοψίζουμε σε λίγο. Ο Υπουργός Εργασίας για πολλά και για διάφορα. Παρέμβαση κυβερνητικού παράγοντα στο θέμα των φορολογικών δηλώσεων. Ο Γενικός Γραμματέας Εσόδων σε λίγο εδώ για να μας απαντήσει εφόλης της ύλης. Μια παρέα είμαστε και οι παρέες γράφουν ιστορία και το ξέρετε πάρα πολύ καλά.
Οι παρέες γράφουν ιστορία. Και αυτή η παρέα όπως είναι τώρα λειτουργεί εδώ και 10 χρόνια τηλεοπτικά και πάμε καλά. 2-10-48-00-170-171-172. Καλημέρα, παπάκι. Sky.gr και στο Facebook δεν με κάνεις φίλο. Το μάθατε. Περίμενε να μου πεις γιατί στο Facebook δεν με κάνεις φίλη. Σου έχω κάνει έτοιμο. Έχουνε κάνει μαϊμού Facebook όπως και το κανάκι. Άστα, δικό σου είναι τώρα. Εγώ και... Τώρα χαζομάρες λες. Λέω στο Facebook. Ας μας πειράξω λίγο, είναι δυνατόν να στο Facebook. Και του κανάκι του κάνανε πλαστό Facebook, μου κάνανε και εμένα. Μάγκες, κλείστε το, γιατί η αγωγή που θα πέσει θα πάει υπέρ του χαμόγελου του παιδιού. Σας το λέω, έτσι. Εγώ έστειλα μήνυμα, το λέω και δημοσίως. Έστειλα μήνυμα λοιπόν στο συγκεκριμένο προφίλ, του οποίου, Γιώργο, έχω πάρει φωτογραφία σου, υποτίθεται ότι είσαι εσύ κλπ. Κάνεις φίλους κλπ. Δεν την ξέρεις τη διαδικασία τώρα. Τέλος πάντων, όσοι ξέρουν από Facebook, ξέρουν καλά πώς είναι αυτά. Έστειλα μήνυμα λοιπόν και τους είπαν δεν το κατεβάσετε σε 24 ώρες. Υπάρχει ένας άξιος άνθρωπος, καταπληκτικός, ο κύριος Φακιανάκης, που θα αναλάβει το θέμα. Πάμε σε γρήγορο διάλειμμα, ελάτε. Η Καθημερινή. Εγκρίθηκε η ρύθμιση δανείων. Οι όροι της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας για στεγαστικά και για υπερχρεωμένα νοικοκυριά. Η Αυγή. Έλεγχος καταθέσεων από το πρώτο ευρώ. Δημοκρατία. Κόκκινα δάνεια. Ποιοι και πώς θα σωθούν. Η Ελλάδα αύριο. Σε γερμανικά χέρια τα χρυσαφικά των Ελλήνων. Το άγνωστο κύκλωμα με κέρδη πάνω από 600 εκατομμύρια ευρώ το χρόνο που χάνει το κράτος. Έθνος. 1000 μέρες στο βάλτο της γραφειοκρατίας. Η εφημερίδα των συντακτών. Εκβιασμός Σαμαρά. Σαββατιάτικη ελευθεροτυπία. Μαφία της νύχτας στην Ήμπιζα της Αθήνας. Τα νέα. Φορολογική δήλωση. Πώς θα αποφύγετε το ταλαιπωρόσιμο. Ελεύθερος τύπος. Πράσινο φως από Τράγκη για τη ρύθμιση δανείων. Το παρασκήνιο. Στουρνάρας. Υπάρχει φως στο τούνελ. Καρφί. Νοικιασμένα και αγύριστα. 180 εκατομμύρια ευρώ σε 5 χρόνια για μισθώσεις πυροσβεστικών αεροσκαφών που δεν έχουμε ούτε ένα καινούριο. Ριζοσπάστης. Δωρεάν παιδική σταθμή για όλα τα παιδιά. Ελεύθερη ώρα. Η κόλαση του Νταν Μπράουν και ο μαρμαρωμένος βασιλιάς. Εσπρέσο. Ουρές για τον Μίστερ Ντόνατς. Εστία. Ετεροχρονισμός πολιτικής οικονομίας. Α1. 600.000 παιδιά σε εξαθλίωση. Γινόμαστε Μπιάφρα. Μακεδονία. Αλαλούμ στο Taxis.net. Αγγελιοφόρος. Πόσο αξίζει το σπίτι σας? Σπορ. Καυτό 48ωρο για Σαββίδι. Μέτρο Σπορτ. Επενδυτής και διαφάνεια για τον Άρη. Sport Day. Φόρζα Φιλαδέλφια. Goal News. Σοκ και λάμψη. Ώρα των Σπορ. Σε οργασμό η ΑΕΚ, σε οργασμό και ο κόσμος της. Οι πράσινοι τον ρίχνουν. Και φως καθάρισε στην Πάτρα ο θρύλος 83-73. Οι δικές μας καλημέρες να σας συντροφεύουν. Μάγδα, 25 Μαΐου, έτσι. Σαββατοκύριακο πέρασε λοιπόν ο καιρός. Γιώργο, πέρασε ο Μάιος. Πού 25 τώρα. Ο Μάιος. Σαν χθες μας θυμόμαστε το Πάσχα. Έτσι περνά ο καιρός πάρα πολύ γρήγορα. Έχουμε καλό καιρό γενικά σε όλη την Ελλάδα σήμερα. Υπόψη σας, βόρεια και δυτικά, δηλαδή πάνω από τα Γιάννενα. Ακριβώς. Πάνω από Φλόρινα, Θεσσαλονίκη, πάνω όλη η Βόρεια Ελλάδα. Μετά τις 2 θα έχει καταιγίδες και βροχή. Μην περιμένετε καλοκαιρία, ξεχάστε το μπάνιο σήμερα, μέρα που είναι. Από εμάς που λένε, πώς λένε Γιώργο, από το αφλάκι κάτω είμαστε εμείς. Από την κεντρική Ελλάδα και κάτω, κύριε καθηγητά, καλά τα λέω. Από το αφλάκι και κάτω. Είναι Πελοπόννησο, μάλλον. Το αφλάκι είναι Πελοπόννησο. Ευχαριστώ κύριε Τρίψα, γιατί το κατάλαβα. Κάτι λάθος λέω. Ακριβώς. Για όλους εμάς, σήμερα ημέρα Σάββατο μπορεί και να απολαύσουμε την ημέρα γιατί έχει καλό καιρό και πολύ καλό ήλιο. Καλημερίζουμε τον κύριο Ρομπόλη από τη Θεσσαλονίκη. Σάββας Ρομπόλης, καθηγητής Πανεπιστημίου από τη Θεσσαλονίκη. Καλημέρα κύριε καθηγητά.
Γεια σας, καλημέρα και εσάς στους συνομιλητές σας. Τι μου κάνετε, καλά είστε? Καλά, ευχαριστώ. Οι 400.000 εργασίας, τέλος, δεν εγκρίθηκαν. 450 βέβαια, για την 450. Για οικογένειες χωρίς έναν εργαζόμενο. Νομίζω ότι είναι πολύ πιο σοβαρά τα πράγματα. Ναι. Και δεν περιμένει κανείς από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή παρατηρήσεις διαδικαστικού ή γραφειοκρατικού χαρακτήρα. Σε μια χώρα όπου η αγορά εργασίας έχει υποστεί αυτά που έχει υποστεί, σε μια χώρα που έχει, όπως θα σας πει και ο κύριος Μητρόπουλος, υποστεί πλήρη κατάλυση των εργασιακών σχέσεων, νομίζω είναι, δεν μπορώ να βρω και μια ακαδημαϊκή διατύπωση να πω, υπολείπεται του ρόλου της Ευρωπαϊκής Επιτροπής και του αρμόδιου επιτρόπου να κάνει παρατηρήσεις διαδικαστικού χαρακτήρα. Πολύ σωστό. Μάλιστα, είναι πολύ σημαντικό αυτό. Τη στιγμή που ξέρει και η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, όπως και όσοι ασχολούνται με το θέμα, ότι όλες αυτές οι πολιτικές έχουν αξιολογηθεί για τα αποτελέσματά τους την τελευταία δεκαετία και στα 27 κράτη-μέλη και έχει αποδειχθεί από την έρευνα ότι αυτές οι πολιτικές εντάσσονται στην κατηγορία των ενεργητικών πολιτικών, αλλά στην ουσία μάλιστα. Πάμε στο διατάφτα τώρα. Σαν παθητικές πολιτικές και επιδόματα. Πάμε στο διατάφτα τώρα. Αυτές οι 450.000 άνθρωποι που ήλπιζαν ότι θα βρουν δουλειά, υπάρχει ελπίδα να βρουν δουλειά ή σβήνεται διαπαντός αυτή η ελπίδα? Εξαλείφεται. Κοιτάξτε, δεν ξέρω τι θα γίνει και αν, όπως άκουσα προηγουμένως τον κύριο Μητρόπουλο που έλεγε ότι η Ευρωπαϊκή Επιτροπή πρέπει να αναδιπλωθεί ή θα αναδιπλωθεί και θα εγκρίνει τη δαπάνη για αυτή τη διαδικασία. Αλλά εδώ δεν μιλάμε για δουλειά. Εδώ μιλάμε για ψευδοαπασχόληση 4 μηνών με 427 ευρώ και ανασφάλιστη εργασία. Δηλαδή. Είστε απόλυτα σαφείς για το θέμα αυτό. Γιώργο, το σημερινό δημοσίευμα της Καθημερινής, σε συνέχεια τον οποίο είπε ο καθηγητής, αφήνει μια χαραμάδα ελπίδα στο τέλος ότι μπορεί να αναδιπλωθεί μέσω του κυρίου Επιτρόπου, του κυρίου Αντόρ. Φαίνεται ότι η Επιτροπή προσπάθησε να τον μπλοκάρει, παρά το ότι έχουμε ψηφισμένη ρύθμιση και παρά το ότι οι θέσεις αυτές δεν είναι τίποτα σημαντικές σε μισθούς. Είναι μία ελπίδα για κάποιους νέους μας. Γι' αυτό θα πρέπει η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, και όταν υποσχέθηκε και όταν έδωσε το πράσινο φως, να επιμείνει να υλοποιηθεί μία ψηφισμένη ρύθμιση, όπως θα το ζητήσουμε και από τον κύριο Υπουργό. Είναι πολύ σοβαρό το θέμα, φίλες και φίλοι. Οι φορολογικές δηλώσεις είναι η πυραμίδα της ειδησιογραφίας σήμερα. Υπάρχουν 1002 προβλήματα. Τρέξτε να βρείτε κλειδάριθμο, τρέξτε να βρείτε τη βεβαίωση, τρέξτε στην τράπεζα να πάρετε το έγγραφο. Θέλουμε να είμαστε χρηστικοί σήμερα. Γι' αυτό σε λίγο ο Γενικός Γραμματέας Εσόδων, ο κύριος Θεοχάρης, θα είναι εδώ. Τι λέτε, κύριε Μουζάκη? Να πούμε, Γιώργο, το εξής: ότι μπαίνοντας μέσα στο διαδίκτυο για να υποβάλει κανείς τη δήλωση, το πρώτο που του ζητάει και δεν μπορεί να προχωρήσει η φόρμα είναι να επιβεβαιώσει τα στοιχεία του και να αναγράψει την ημερομηνία γέννησής του. Άρα λοιπόν και αυτοί που προσέρχονται σε λογιστικά γραφεία σίγουρα ταυτότητα μαζί, ούτως ώστε να διευκολύνεται αυτή η διαδικασία. Επίσης, σε πολλούς κωδικούς, όπως για εισοδήματα που λαμβάνουν κάποιοι με απόδειξη δαπανών, μιλάμε για εισοδήματα του κωδικού 507-508 και για τις παρακρατήσεις φόρων, είτε για ελεύθερους επαγγελματίες, είτε για όλες τις άλλες τάξεις που έχουν παρακρατήσει φόρου, ανοίγουν πεδία από πίσω που πρέπει να συμπληρώσει τον αριθμό φορολογικού μητρώου. Δηλαδή, λέει, πήρα λεφτά εγώ από τον αυτιά. Τον αριθμό φορολογικού μητρώου του αυτιά τους, ώστε να παραλληλίζουν τα στοιχεία που δηλώνουμε. Τόσο ότι εγώ μου έδωσε μια αμοιβή ο κύριος Μητρόπουλος και μου παρακράτησε φόρο. Αντίστοιχα τον αριθμό φορολογικού μητρώου του κ. Μητρόπουλου. Έτσι, είναι υποχρεωτικά αυτά τα παιδεία. Εδώ θα δούμε και τις βεβαιώσεις, θα δούμε όλα αυτά. Τα οποία. Κύριε Μουζάκη. Και κάτι ακόμα, τον παροχή ρεύματος υποχρεωτικά, γιατί πάλι δεν προχωράει το έντυπο. Γράψτε τα ρολόγια της ΔΕΗ. Ακριβώς. Βάλτε το τίτλο, γράψτε τον αριθμό των ρολογιών της ΔΕΗ και μάλιστα έχει 4-5 κουτάκια για να βάλετε της κύριας κατοικίας, του εξοχικού, του πατρικού, του παπά της ενορίας, του κατηλανάφτη και κάτω-κάτω βάλτε οροσκόπος ζώδιο Λέων, οροσκόπος υδροχόος, γεννηθείς 10 παρατέταρτο το πρωί. Τέλεια. Πάρα πολύ ωραία. Πάω γρήγορα στον κύριο Μαρκογιαννάκη, γιατί είναι θέμα εδώ, Σπύρο. Τρίψα. Καλημέρα, κύριε Πρόεδρε. Καλημέρα, κύριε Αυτιά, καλημέρα στους συνομιλητές σας και σε όλους μας ακούν. Τι μου κάνετε, καλά είστε?
Καλά, δόξα τω Θεώ. Λοιπόν, εδώ με ρωτάνε αρκετοί και για τα κουμπούρια στη Βουλή, γιατί ο Βαγγέλης ο Μεϊβαράκης είπε ότι θα μπει στην πόρτα μπροστά και όποιος τολμήσει να περάσει με όπλο, εκείνος θα τον σταματήσει. Και με ρωτάνε και πολλοί αν θα ξανακαλέσετε τον κύριο Παπακοσταντίνου μετά τις νέες εξελίξεις για τη λίστα Λαγκάρτ. Όσον αφορά το πρώτο θέμα που θέσατε, τα όπλα, εμένα μου είναι αδιανόητο να μπαίνει κανείς στον χώρο του Κοινοβουλίου και ιδιαίτερα να είναι βουλευτής και να κρατάει όπλο. Τι το χρειάζεται το όπλο μέσα στη Βουλή? Σωστό. Και για να είμαι ειλικρινής, έχω 25 χρόνια μέσα στο χώρο αυτό. Δεν είχε υποπέσει ποτέ στην αντίληψή μου βουλευτής να κρατάει όπλο. Οι αστυνομικοί κρατούσαν, όχι όμως και βουλευτής. Φαίνεται όμως ότι υπήρξαν κάποια τέτοια μεμονωμένα φαινόμενα και πάρα πολύ καλά έκανε ο πρόεδρος. Το συζητήσαμε σε μια συνάντηση που είχαμε με οι αντιπρόεδροι με τον πρόεδρο και είπαμε ότι πρέπει να σταματήσει έστω και το μεμονωμένο αυτό φαινόμενο και πολύ καλά έχουν μπει αυτά τα μέτρα τα οποία δεν έπρεπε να μπουν, διότι ο κάθε βουλευτής έπρεπε να σέβεται πρώτα τον εαυτό του και μετά το χώρο στον οποίο κινείται και να μην βαζά κουμπούρια και τέτοια πράγματα μέσα στο Κοινοβούλιο. Πάει αυτό. Απόλυτα σαφής. Παπακοσταντίνου, νέες εξελίξεις. Ο Παπακοσταντίνος Παπακοσταντίνου δεν κλήθηκε και δεν έχει εξεταστεί ακόμα, γιατί πρέπει να τελειώσει όλη η άλλη αποδεικτική διαδικασία και πάντα ο ύποπτος, ας το πούμε έτσι, γιατί ακόμα δεν είναι κατηγορούμενος, καλείται για να δώσει εξηγήσεις στο τέλος. Είναι προγραμματισμένος, να μου επιτρέψετε να πω αυτή τη λέξη, μετά την παράδοση εκ μέρους του ΔΟΕ του πορίσματος το οποίο αναμέναμε. Ένα πόρισμα που περιμέναμε από το ΔΟΕ, το οποίο το αργότερο θα έρθει 10 Ιουνίου, από ό,τι μας έχουν υποσχεθεί. Οπότε με το που θα πάρουμε το πόρισμα, αμέσως θα κληθούν οι συγγενείς και εν συνεχεία ο ίδιος. Μάλιστα. Θέλω το εξής, κύριε Πρόεδρε. Δηλαδή, στο δεύτερο 15ήμερο δηλαδή του Ιουνίου, κύριε Πρόεδρε, θα έρθει ο κύριος Παπακοσταντίνου? Κοιτάξτε, εμείς φιλοδοξούμε με το τέλος του Ιουνίου να τελειώσουμε και να συζητηθεί και το πόρισμα στη Βουλή. Όμως, κύριε Πρόεδρε, έχουν βγει το τελευταίο διάστημα, δηλαδή στην αρχή μας είπαν ότι δεν υπήρξε η τυπική διαδικασία και ήταν ένα άτυπο χαρτί. Έρχονται οι Γάλλοι, μας επιβεβαιώνουν ότι όταν το δώσανε ήταν επίσημο. Αυτό δημιουργεί καινούργια δεδομένα τα οποία θα εκτιμήσει η Επιτροπή στην πρώτη συνεδρίαση που είναι την Τρίτη. Είχαμε τον κύριο Χαλαστάνη, τον πρέσβη, ο οποίος στην πρώτη κατάθεσή του έλεγε. Θα κληθεί ξανά ο κύριος Χαλαστάνης? Ότι δεν ακούστε, τώρα το τι είπε ο κύριος Χαλαστάνης, το τι θα πει ενδεχομένως αν ξανακληθεί. Θα ξανακληθεί πάλι. Αυτά είναι στοιχεία αποδεικτικά τα οποία ένας πρόεδρος μιας εξεταστικής επιτροπής. Θα ξανακληθεί πάλι ο κύριος Χαλαστάνης? Δεν μπορεί να αποφασίσει η Βουλή ή η Επιτροπή. Ναι, λέω, ο κύριος Χαλαστάνης, ο κύριος Διώτης, ο κύριος Βενιζέλος, γιατί όλοι αυτοί που ήταν εμπλεκόμενοι, αν θέλετε, που παίρνανε το στικάκι αυτό, θα ξανακληθούν πάλι για να ξανακαταθέσουν με τα νέα δεδομένα τα οποία λάβατε από την γαλλική κυβέρνηση? Καταρχάς, γιατί βάζετε τον κύριο Βενιζέλο και τον κύριο Διώτη? Γιατί και ο κύριος Βενιζέλος πήρε το στικάκι από τον κύριο Διώτη. Επιτρέψτε μου την εποχή εκείνη. Μάλιστα. Την εποχή εκείνη τον Σεπτέμβριο του 2010 δεν είχαν καμιά δουλειά με το Υπουργείο Οικονομικών. Αλλά είναι αυτά θέματα τα οποία θα αποφασίσει όχι ο πρόεδρος της Επιτροπής, θα αποφασίσει η Επιτροπή. Κύριε Μαργογιαννάκη, επειδή έχει μπερδευτεί ο κόσμος για την προανακριτική επιτροπή. Έχει μπερδευτεί ο κόσμος γιατί εμείς κάναμε τη δουλειά μας. Εσείς κάνετε πολύ καλά τη δουλειά σας. Υπάρχουν κάποιες ερωτήματα τα οποία ακόμη δεν έχουν απαντηθεί. Αυτό που λέει ο κόσμος. Δηλαδή, υπήρχε μια κυβέρνηση. Ο Σπύρος ο Τρίψας είναι ο συνάδελφος δημοσιογράφος, κύριε Πρόεδρε. Εντάξει, επειδή δεν έχω εικόνα, γι' αυτό το ρώτησα. Κοιτάξτε κάτι. Κύριε Υπουργέ, να ολοκληρώσω το σκεπτικό, την ερώτηση την οποία θέλω. Υπάρχει λοιπόν μια υπόθεση αυτή από την κυβέρνηση Παπανδρέου. Ο κύριος Παπακοσταντίνου, υπουργός της κυβέρνησης Παπανδρέου, μας λέει λοιπόν με τον κύριο Μπίκα ότι αυτό ήταν προϊόν υποκλοπής, το οποίο δεν ήρθε με τον νόμιμο τρόπο και τυπικό τρόπο στη Βουλή. Έχει λοιπόν, ο κύριος Μπίκας έχει έρθει καταθέτη και λέει πώς πήρε το Θα ξανάρθουν όλοι αυτοί για να πάμε στο διατάφτα, κύριε Πρόεδρε. Στο διατάφτα ο κύριος Παπανδρέου, ο οποίος ήταν και ο πρωθυπουργός της χώρας, ο οποίος είχε ενημερωθεί
Και από τον κύριο Μπίκα, από τον αρχηγό των υπηρεσιών, και από τον κύριο Χαλαστάνη και από την γαλλική κυβέρνηση. Θα κληθούν όλοι αυτοί ξανά για να καταθέσουν ξανά. Κοιτάξτε, αυτό δεν το αποφασίζω εγώ. Μάλιστα. Το αποφασίζει η Επιτροπή ως σώμα. Αν μπορεί να γίνει κατανοητό αυτό, παρακαλώ να το λάβουμε. Κύριε Πρόεδρε. Είμαι απλά διευθύνω τη συνεδρίαση και εκτελώ τις αποφάσεις της Επιτροπής. Είστε απόλυτα σαφής βουλευτής που θα επιχειρήσει να μπει στη Βουλή με όπλο. Εσείς ως πρώην εισαγγελέας και χρόνια βουλευτής, τι προτείνετε να συμβεί? Εάν πει, εγώ θα μπω με όπλο μέσα. Τι λέτε? Θα σας πω αμέσως. Ναι. Υπάρχει το άρθρο του Συντάγματος, το οποίο λέει το εξής. Βουλευτής κατά τη διάρκεια της βουλευτικής θητείας δεν περιορίζεται, δεν συλλαμβάνεται, δεν φυλακίζεται, παρά μόνο κατόπιν άδεια την οποία θα δώσει η Βουλή. Επομένως, την ώρα δεν μπορεί ούτε ο αστυνομικός που είναι στην πόρτα, ούτε οποιοδήποτε άλλος να του πει σου κάνω έρευνα, στο παίρνω, σε συλλαμβάνω, σε πάω αυτό. Άρα είναι θέμα αλλαγής κανονισμού της Βουλής. Ο κύριος Μαράκης νομίζω πως έθεσε τα πράγματα στη σωστή τους βάση. Και ξέρετε, το ζήτημα αυτό είναι πολιτικό. Και πώς ο καθένας νιώθει ότι είναι ο χώρος στον οποίο μπαίνει. Αν νομίζει ότι είναι χώρος όπου μπορεί να κινδυνεύει από τον οποιοδήποτε, είναι άλλο ζήτημα. Και αν νομίζει ότι πρέπει να σέβεται το χώρο στον οποίο μπαίνει, είναι ένα άλλο ζήτημα. Είστε απόλυτα σαφείς. Κύριε Μαρκογιαννάκη, σας ευχαριστώ θερμά. Και εγώ ευχαριστώ θερμά. Συμφωνείτε, κύριε Πρόεδρε, κύριε Μητρόπουλε, ότι το όπλο δεν κάνει τώρα στη Βουλή? Πώς θα το κάνουμε τώρα? Είναι όταν το άκουσα ως είδηση, ειλικρινώς συγκλονίστηκα και δεν υπερβάλλω. Μου είναι αδιανόητο και να χωνέψω ότι συνάδελφοι βουλευτές έχουν πάρει και άδεια οπλοφορίας και κάνουν χρήση. Είστε σαφείς. Είναι αδιανόητο. Και αυτό το οποίο αποκαλύπτουμε σήμερα στην εφημερίδα και το αποκαλύπτει ο κύριος Επεκλιβανής, ο εκλεκτός συνάδελφος, ότι παρόλο που έχει ξεκινήσει προανακριτική, ότι αυτή τη στιγμή 2.062 Έλληνες που φαίνονται ότι είναι μέσα στην λίστα, εδώ και 2 χρόνια, εκτός από ελάχιστες περιπτώσεις που έχουν ελεγχθεί, αυτή τη στιγμή το ЗΟΕ και ο Υπουργός δεν έχουν ζητήσει να γίνει κανένας έλεγχος. Πάμε φορολογικές δηλώσεις τώρα. Είναι προανακριτική επιτροπή, ενώ βλέπουμε ας πούμε ότι είναι αποδεδειγμένο το έγγραφο. Λοιπόν, κύριε Ρομπόλη, 2 λεπτά υπομονή. Ο Γενικός Γραμματέας Εσόδων είναι στην τηλεφωνική γραμμή. Να τον καλημερίσω, να τον καλωσορίσω, να δούμε. Καλημέρα, κύριε Θεοχάρη. Καλημέρα σας, καλημέρα στο πάνελ. Τι μου κάνετε, καλά είστε? Καλά, καλά, εσείς? Κύριε Θεοχάρη, θέλω μια σειρά από ερωτήματα που θέτει ο κόσμος. Καταρχήν, οι τόκοι των καταθέσεων. Τι γίνεται με το τεράστιο αυτό θέμα, δεδομένου ότι παρατηρείται μια μεγάλη καθυστέρηση των βεβαιώσεων από πλευράς τραπεζών και παράλληλα ποιο είναι το ποσό πάνω από το οποίο ο πολίτης πρέπει να δηλώνει τους τόκους των καταθέσεων, κύριε Γενικέ? Το ποσό αυτό είναι τα 250 ευρώ. Όταν ένας φορολογούμενος, ανεξαρτήτως αριθμού λογαριασμών, έχει τόκους άνω των 250 ευρώ, αυτό αποκλείει την μεγάλη πλειοψηφία των ανθρώπων που έχουν έναν απλό λογαριασμό μισθοδοσίας, παράδειγμα, ή αυτοί οι άνθρωποι δεν χρειάζεται να δηλώσουν τους τόκους. Όταν ξεπερνάει το σύνολο του λογαριασμού σου η τόκη που έχεις τα 250 ευρώ, τότε είσαι υποχρεωμένος να το δηλώσεις. Έχουμε λοιπόν την πρώτη διαβεβαίωση από τον θεματοφύλακα των φορολογικών δηλώσεων. Γιατί κακά τα ψέματα, αυτή είναι η αποστολή σας. Και εμείς εδώ χρηστικά, πολύ χρηστικά, κύριε Γενικέ, γιατί αυτός είναι ο ρόλος και του δημοσιογράφου και του κρατικού λειτουργού. Πρώτον, ο κόσμος να βοηθηθεί. Μπράβο. Όσοι έχουν τόκους πάνω από 250 ευρώ, ρωτώ, μετά το φόρο ή πριν το φόρο? Γιατί οι τόκοι φορολογούνται. Ναι. Ομολογώ ότι αυτό δεν το έχω εξετάσει. Μπορούμε να το δω και να κάνουμε μια διευκρίνηση για να μην πω κάτι τώρα το οποίο δεν είναι ανακριβές. Γιατί ρωτάνε οι πολίτες και λένε, θα βάλουμε τους τόκους αφορολόγητους ή φορολογημένους? Διότι οι τόκοι, όπως ξέρετε πολύ καλά, έχουν μια παρακράτηση. Άρα λοιπόν χρειάζεται αυτή η διευκρίνηση. Είδατε ότι αυτό το ρεπορτάζ, κύριε Γενικέ, 25 χρόνια το κάνω στο Υπουργείο Οικονομικών. Έχω γνωρίσει υπουργούς οικονομικών, πρωθυπουργούς, ιστορίες. Τι να σας πω. Άρα λοιπόν, η πρώτη σαφέστατη θέση δικιά σας είναι πάνω από 250 ευρώ δηλώνονται.
Περιμένουμε τη διευκρίνηση αν θα είναι οι φορολογημένοι τόκοι ή αφορολόγητοι. Σωστά? Σωστά. Έχω τη γνώμη ότι πρέπει να είναι οι φορολογημένοι τόκοι, κύριε Γενικέ, γιατί οι τόκοι ήδη έχουν φορολογηθεί, έτσι δεν είναι? Ναι. Λογικό ακούγεται, απλώς να μην πούμε κάτι το... Ακριβώς. Άρα λοιπόν έχουμε αυτή την πλευρά. Δεύτερον, ένας ο οποίος έχει ένα λογαριασμό και είναι η συνδικαιούχη, είναι η γυναίκα του και τα δυο του τα παιδιά, πάει δια του 4 και αν το ποσό στον καθέναν είναι κάτω από 250 ευρώ, το δηλώνουνε, γιατί ακούσαν όλοι 250 και σου λέει έχω το όριο 250. Είναι το σύνολο του τόκου πάνω από 250? Κοιτάξτε, δηλώνεται το πραγματικό γεγονός. Δηλαδή, αν είναι ένας λογαριασμός ο οποίος ανήκει σε κάποιον, το διαχειρίζεται και απλώς έχει ένα δεύτερο όνομα, μόνο και μόνο έτσι για μια δύσκολη στιγμή, ναι. Τότε κανονικά πρέπει να δηλώσει ο ίδιος το ποσό των χρημάτων. Δηλαδή, είναι το πραγματικό γεγονός και όχι, ας το πούμε, μια τυχαία, δηλαδή ένα διαμοίρασμα σε όλους. Δηλαδή, εάν κάποιος έχει 500 ευρώ σε τόκους και πει παίρνω πάνω μου το ποσό, αν και έχω τα παιδιά μου γραμμένα τα ονόματά τους στο βιβλιάριο, δεν τα βάζω στα παιδιά, παίρνω όλο το ποσό πάνω μου. Θα έχει περιπέτειες με την εφορία και τη δικαιοσύνη? Όχι. Αν δηλωθεί όλο το ποσό των τόκων, ναι. Ανεξαρτήτως σε ποιον από τους δικαιούχους ή πώς θα μοιραστεί, νομίζω ότι δεν υπάρχει κάποιο ζήτημα. Ξέρετε γιατί σας το λέω αυτό? Πολλές γιαγιάδες, κύριε Γενικέ, έχουν βάλει συνδικαιούχους γιους και νύφες, δεν τους το έχουν πει, για να μην πάει ο γιος και η νύφη και πάρουν το παραδάκι. Και με παίρνανε χθες τηλέφωνο και μου λένε: άμα βγάλεις αυτό το καλό παιδί, το Θεοχάρη, το Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου, ρώτα τον. Άρα λοιπόν, μπορεί ένας ο οποίος έχει και 500 και 1000 ευρώ τόκους και έχει 4 και 3 και 2 συνδικαιούχους, να πει: βάζω εγώ στη δικιά μου δήλωση όλο το ποσό και τελειώνει, έτσι? Έτσι. Άρα λοιπόν, είναι η δεύτερη μεγάλη απάντηση που παίρνω από εσάς. Το τρίτο και σημαντικό. Θέλω να μου πείτε αν θα ανοίξουν τα ΚΕΠ, κύριε Γενικέ. Διότι είναι στο χωριό, μακριά, δεν έχει άνθρωπο κοντά, δεν έχει εγγονό, δεν έχει γιο, δεν έχει νύφη, δεν έχει τίποτα. Και δεν έχει που την κεφαλήν κλείνε. Και ο λογιστής είναι στην πρωτεύουσα του νομού. Ενώ το ΚΕΠ είναι κοντά. Μπορείτε να δώσετε εντολή ως Υπουργείο Οικονομικών στα ΚΕΠ να εξυπηρετήσουν τους πολίτες? Είναι λίγο δύσκολο, ομολογώ, διότι χρειάζεται μια κάποια γνώση, δηλαδή και η παραλαβή που γινόταν στις εφορίες μέχρι και πέρσι. Δεν παραλαμβάνεται απλώς μια δήλωση την αφήνεις και φεύγεις. Πρέπει να ελεγχθεί για την ορθότητα πριν την πάρεις. Υπάρχουν πολλά θέματα. Ναι. Αυτό που θα ισχύσει φέτος σε σχέση με πέρσι είναι ότι οι ΔΟΗ, όταν δουν έτσι μια πραγματική αδυναμία, θα έχουν τη δυνατότητα να παραλάβουν τις δηλώσεις, παρόλο που σε συντριπτική πλειοψηφία πρέπει να γίνει ηλεκτρονικά. Άρα λοιπόν φαίνεται ότι υπάρχει τούτη η εξέλιξη, αλλά δώσατε παράθυρο χθες. Άνθρωποι κάποιας ηλικίας που δεν έχουν που την κεφαλήν κλείνε, που είναι μόνοι, που δεν ξέρουν και γράμματα. Και είναι ευνόητο αυτό για ανθρώπους κάποιας ηλικίας, να μπορούν να πάνε στον έφορο και να του πούνε: κάνε μου, παιδάκι μου, συμπλήρωσέ μου τη φορολογική δήλωση. Ναι. Κοιτάξτε, αυτό που υπάρχει το παράθυρο αυτό, γιατί πρέπει να μεριμνήσουμε και τους ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν άλλη διέξοδο. Απ' την άλλη, να πούμε ότι μας εκπλήσουν οι άνθρωποι και με τις γνώσεις και με τις δυνατότητες. Έχουμε ανθρώπους μεγάλης ηλικίας που τα κάνουν και μόνοι τους ηλεκτρονικά. Δηλαδή, αυτό είναι αισιόδοξο και ευχάριστο να το βλέπουμε. Ακούστε, είναι και η μια πλευρά, είναι και η άλλη. Ερώτημα. Το ΙΚΑ δεν μπορούσε να σας στείλει όλα αυτά στο Κέντρο Πληροφορικής του Υπουργείου Οικονομικών, ώστε να αντλήσετε από εκεί αυτές τις πληροφορίες, και αν είναι δυνατό να γίνει αυτό, ή το ΙΚΑ ή το ΝΑΤ? Για παράδειγμα, ο διοικητής του ΝΑΤ, σε κατηδίαν κουβέντα που έκανα μαζί του, μου λέει: ακόμα και τα λιμεναρχεία θα βάλω για να βοηθήσουν τον κόσμο, οι ναυτικοί μας σε απομακρυσμένες περιοχές, να πάρουν τη βεβαίωση. Και ήταν πολύ σημαντικό να το λέει ένας άνθρωπος όπως είναι ο διοικητής του ΝΑΤ. Δηλαδή, μπορούν να βοηθήσουν όλοι, κύριε Γενικέ, προς αυτή την κατεύθυνση. Ναι. Εμείς έχουμε κάνει χαρτί προς τα ταμεία, να μας στείλουν στοιχεία. Όποιο ταμείο, ακόμα και τώρα που έχουμε ανοίξει, μας στείλει στοιχεία, εμείς θα τα περάσουμε στις δηλώσεις, ώστε να τα βρουν οι άνθρωποι έτοιμα προσυμπληρωμένα. Με το ΙΚΑ έχουμε κάνει τη συνεννόηση. Νομίζω ότι τις επόμενες μέρες, αρχές της εβδομάδας, θα μας έχει στείλει το αρχείο ώστε να το ανεβάσουμε, που είναι η συντριπτική πλειοψηφία. Αλλά επειδή όλοι έχουν και ένα δεύτερο ταμείο ή κάτι άλλο, θα
ελπίζω ότι και τα υπόλοιπα ταμεία θα ανταποκριθούν. Κύριε Γενικέ, γιατί δεν υπάρχουν αυτά τα βιβλιαράκια και οδηγίες για τη συμπλήρωση των φορολογικών δηλώσεων? Και ο κύριος Μουζάκης εδώ, ο φοροτεχνικός. Γιατί δεν υπάρχει αυτό το βιβλιαράκι φέτος, δεν υπάρχει αυτή η μπροσούρα να ξέρει ο πολίτης? Και επίσης ζητάει η νέα φορολογική δήλωση να καθοριστούν και οι αριθμοί των ρολογιών, να γράφονται και οι αριθμοί των ρολογιών της ΔΕΗ. Αυτό είναι για την ακίνητη περιουσία? Ναι, κοιτάξτε, αυτό που καταρχήν για το βιβλιαράκι να πούμε ότι τη Δευτέρα θα είναι έτοιμο, οπότε ανοίξαμε Παρασκευή έτσι για τον κόσμο να μπορέσει να δει την δήλωση και όποιος εν πάση περιπτώσει έχει απλή δήλωση, ήδη έχουμε ξεπεράσει τις 1000 υποβολές οριστικές. Και τη Δευτέρα θα έχουμε το βιβλιαράκι, δεν νομίζω ότι είναι πρακτικά την ίδια στιγμή έτοιμο και το ένα και το άλλο. Όσον αφορά το ρολόι της ΔΕΗ, πράγματι φέτος, όχι μόνο για το ρολόι της ΔΕΗ, φέτος προχωράμε σε πολύ περισσότερες διασταυρώσεις. Είναι ένας από τους λόγους ο οποίος μας έκανε να αλλάξουμε την εφαρμογή και λίγο να καθυστερήσουμε. Κάνουμε πολύ περισσότερες διασταυρώσεις και θα το δει και ο κόσμος. Μία από αυτές είναι και με το ρολόι της ΔΕΗ, γιατί ταλαιπωρήσαμε πάρα πολύ κόσμο πέρσι με την βεβαίωση του ΕΤΙΔΕ, το οποίο δεν είχε πληρωθεί για το 2011. Η ΔΕΗ έχει αριθμούς φορολογικού μητρώου που δεν έχουν καμία σχέση με τον ιδιοκτήτη, παλιούς ενοικιαστές, πάρα πολλά προβλήματα, και επειδή λοιπόν έχουμε πολλά ρολόγια να βεβαιώσουμε φόρους και έχουμε αφημί που δεν ταιριάζουν, θελήσαμε να βάλουμε το ρολόι της ΔΕΗ παντού, ώστε να μπορούμε να μεταβούμε από το ρολόι της ΔΕΗ στον πραγματικό ιδιοκτήτη. Τώρα, κύριε Γενικέ, με τους 18άριδες τι κάνατε τελικά? Ο 18άρης υποβάλλει φορολογική δήλωση όταν είναι προστατευόμενος αλλά έχει έσοδα, και πότε δεν υποβάλλει ο 18άρης? Ο 18άρης όταν είναι προστατευόμενο μέλος δεν έχει υποχρέωση να υποβάλει δήλωση. Έχει όμως υποχρέωση να έχει αριθμό φορολογικού μητρώου, και σε αυτή την περίπτωση ο γονέας που υποβάλλει τη δήλωση βάζει τον αριθμό φορολογικού μητρώου του παιδιού. Είστε σαφείς? Κύριε Γενικέ, να περάσουμε σε ένα άλλο πολύ σημαντικό θέμα. Χθες είχαμε πρεμιέρα για το τάξις και δεν πήγε πάρα πολύ καλά. Το σύστημα ήταν κλειστό, άνοιξε για λίγο, έπεσε και πάλι. Φάνηκε απροετοίμαστο το Υπουργείο για αυτή τη διαδικασία και βεβαίως με μεγάλη ταλαιπωρία και ακόμη μια φορά για τους φορολογούμενους, για όσους θα το χρησιμοποιούσαν. Αυτό είναι απολύτως ανακριβές. Για ποιο λόγο? Γιατί δεν άνοιξε το σύστημα λίγο για να πέσει μετά? Μα άνοιξε χθες, μπήκε ο κόσμος για λίγη ώρα και ξανά έκλεισε μετά. Όχι. Το σύστημα άνοιξε κανονικά στις 4 η ώρα. Είχαμε πει θα ανοίξει χθες. Ο σκοπός μας ήταν να ανοίξει γύρω στη 1 η ώρα. Είχαμε κάποια έκτακτα ζητήματα. Τελικά άνοιξε στις 4 άνοιξε, δεν ξανάπεσε, λειτουργεί κανονικά, δεν έχουμε κάποιο πρόβλημα. Οπότε, εντάξει, ελπίζουμε ότι όλα θα πάνε καλά. Είναι η πρώτη μέρα τώρα, σήμερα δεύτερη. Δεν έχουμε δει κάποιο ουσιαστικό ζήτημα. Ελπίζουμε ότι δεν θα έχουμε προβλήματα, γιατί πιστεύουμε ότι και η υποδομή θα αντέξει, δεν θα υπάρχει κάποιο ζήτημα. Τώρα, πριν δώσω το λόγο στον κύριο Μουζάκη, θέλω μια χάρη από εσάς. Αυτός ο οποίος δεν θα υποβάλει φορολογική δήλωση δεν θα μπορεί να εισπράττει και επίδομα στο μέλλον, και αυτός που δεν θα υποβάλει φορολογική δήλωση δεν θα έχει το ευεργέτημα της μείωσης φόρου λόγω αποδείξεων? Κοιτάξτε, αυτός που από φέτος έχουμε υποχρέωση όλοι να υποβάλουμε φορολογική δήλωση. Οπότε είναι μια υποχρέωση, δεν υπάρχει αυτό το 3.000 ευρώ το όριο, όλα αυτά τα πράγματα, οπότε πρέπει να υποβάλουμε πια φορολογική δήλωση όλοι. Δεύτερον, κατά τη διαδικασία της υποβολής έχουμε και την φόρμα για το επίδομα των τέκνων. Μάλιστα. Οπότε μπορούμε να... πρέπει να υποβληθεί η δήλωση για το επίδομα των τέκνων για να μπορέσουμε να το πάρουμε. Σαφής. Να ρωτήσω, Γιώργο. Αυτός που δεν θα υποβάλει έγκαιρα τη φορολογική δήλωση τρώει πρόστιμο σαν να μην είχε καθόλου αποδείξεις? Υπάρχει τέτοια ποινή? Ένας φίλος ρωτάει. Ναι. Ο νόμος ορίζει, Γιώργο, κύριε Γενική, καλημέρα. Ο νόμος ορίζει ότι αν δεν υποβάλεις τις αποδείξεις σου, έχεις τη δυνατότητα να το κάνεις μέχρι το πέρας, μέχρι την καταληκτική ημερομηνία της φορολογικής δήλωσης. Δηλαδή, αν για παράδειγμα σήμερα μπει κάποιος και υποβάλει δήλωση και δεν της βάλει τις αποδείξεις, μπορεί μέχρι 36 που είναι η καταληκτική ημερομηνία να υποβάλει συμπληρωματική δήλωση, στη ΔΟΗ βεβαίως, ούτως ώστε να ληφθούν υπόψη. Αναφορικά με το επίδομα που είπε, κύριε Γενικέ, ο κύριος Αυτιάς,
Προφανώς θα δημιουργηθεί μια άλλη φόρμα, γιατί πάλι η Γενική Γραμματεία, από όσο γνωρίζουμε, θα το κάνει αυτό, η οποία θα πρέπει να συμπληρώνεται για να δοθεί αυτό το επίδομα του νόμου 4093. Έτσι είναι και έχουμε προχωρήσει ως προς αυτό. Έχουμε προχωρήσει, έχουμε κάποιες μικρές λεπτομέρειες ακόμα με τον ΟΓΑ να συμφωνήσουμε και μόλις κλείσουμε αυτές τις αμέσως επόμενες ημέρες θα γίνει και αυτό. Τώρα, κύριε Μουζάκη. Κύριε Γενικέ, επειδή συζητάμε συνέχεια για τους τόκους, το έχουμε συζητήσει πάρα πολλές φορές, οι τράπεζες καταρχήν σύμφωνα με το φορολογικό νόμο, όπως και κάθε φυσικό ή νομικό πρόσωπο το οποίο έχει παρακρατήσει φόρο, είναι υποχρεωμένο να δώσει βεβαίωση. Η τράπεζα δεν έχει δώσει καμία τέτοια βεβαίωση και αναγκάζει το πολίτη να προσθέσει την τράπεζα. Υπάρχει δυνατότητα να έρθετε σε επαφή προκειμένου να υποχρεωθούν σε εισαγωγικά να αποστείλουν αυτές στους πολίτες τις βεβαιώσεις των τόκων? Έχουμε έρθει σε επαφή στο προηγούμενο διάστημα. Μας είπαν ότι θα το έκαναν. Εν πάση περιπτώσει, επειδή βλέπουμε και έχουμε και πολύ κόσμο που διαμαρτύρεται, θα στείλουμε μια εγκύκλιο τη Δευτέρα στις τράπεζες, ώστε να τους υπενθυμίσουμε. Δεν θα πρέπει να το κάνουμε. Εν πάση περιπτώσει, να τους υπενθυμίσουμε την υποχρέωσή τους αυτή, για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε, να μην ταλαιπωρηθεί ο κόσμος. Κύριε Γενικέ, αφού οι καταθέσεις φορολογούνται, και το ξέρετε πάρα πολύ καλά, ήταν τόσο δύσκολο οι τράπεζες ένα καλώδιο θα βάζανε, σύνδεση με το κέντρο πληροφορικής του Υπουργείου Οικονομικών, δόξα τω Θεώ, η τράπεζα ξέρει και τι φαγητό τρώγαμε χθες. Να σας στείλει αυτά τα στοιχεία, να μπουν κατευθείαν στο εισόδημα για να βγει ο αυξημένος φόρος κοινωνικής αλληλεγγύης και θα τέλειωνε η ιστορία. Χωρίς χαρτιά, χωρίς... Φανταστείτε τώρα ένας, ο οποίος είναι σε 5 τράπεζες, γιατί έχει μισθοδοσία στη μία, έχει επιδόματα στο άλλο, έχει τη μάνα του και τον πατέρα του στο άλλο, έχει το παιδί του γιατί είναι φοιτητής σε μια πόλη. Θα πρέπει να τρέχει σε 5 τράπεζες, να πάρει 5 διαφορετικές βεβαιώσεις, προκειμένου να τις εντάξει για να βγει αυτό το αποτέλεσμα. Δεν θα είναι καλύτερα σε μια απευθεία σύνδεση με τις τράπεζες να έχει τελειώσει αυτή η ιστορία, δεδομένου ότι οι τράπεζες έχουν προκεχωρημένες υπηρεσίες τέτοιου είδους? Είναι αλήθεια ότι θα ήταν πολύ καλύτερα. Ακόμα και τώρα και τελευταία στιγμή το ζητάμε εμείς από τις τράπεζες. Το είχαμε ζητήσει εδώ και αρκετούς μήνες, πάνω από 1,5-2 μήνες. Δεν ήταν έτοιμες οι τράπεζες να το δεχτούν και να μπορέσουν να το κάνουν. Όμως νομίζω ότι τώρα βλέπουν και τα προβλήματα που δημιουργούν στον κόσμο και στους εαυτούς τους με όλες αυτές τις εκτυπώσεις και ίσως τελικά προλάβουν να μας στείλουν. Θα το περιμένουμε. Αυτό δεν μπορούμε να τους υποχρεώσουμε. Κύριε Γενικέ, υπάρχει ένα θέμα. Αυτή τη στιγμή το ΣΔΟΕ, το Υπουργείο Οικονομικών, εσείς, ο Μαυραγάνης, ο Στουρνάρας, οι πάντες ξέρουν τι έχει ο κάθε Έλληνας στην τράπεζα. Είναι έτσι, δεν είναι? Το ξέρετε. Αφού ξέρετε πόσα έχει, δεν ξέρετε τι τόκους έχει? Αυτό είναι φοβερό, δηλαδή. Είναι τρομερό όταν ξέρετε τα πάντα και καλά κάνετε και τα ξέρετε, για να βρίσκετε ποιους κλέβουν και ποιους δεν κλέβουν την εφορία. Όταν λοιπόν το κράτος ξέρει τι καταθέσεις έχει κάποιος, ξέρει αυτόματα και πόσες καταθέσεις έχει και πώς έχουν φορολογηθεί και μπορεί αυτόματα να εντάξει αυτό το ποσό στο φορολογητέο εισόδημα, ώστε να βγει ο φόρος κοινωνικής αλληλεγγύης που αυξάνεται λόγω της δεύτερης φορολογίας των τόκων. Είναι έτσι, δεν είναι, Γενικέ μου? Ναι, κοιτάξτε, θα έπρεπε να... Δεν ευθύνεστε εσείς γι' αυτό? Απλοποιούμε, όχι, λέω απλοποιούμε. Αντιλαμβάνεστε τι λέω, Πήραμε κάποια αρχή από για παράδειγμα από τις τράπεζες στο τελευταίο χρονικό διάστημα που είχαν σχέση με κάποιες παρακρατήσεις ομολόγων. Δεν είναι μια πολύπλοκη δουλειά. Μας πήρε 5 μέρες για να μπορέσει να ολοκληρωθεί. Υπάρχουν λάθη, τα αρχεία πάνε προς πίσω. Δηλαδή δεν είναι μια διαδικασία που είναι αυτόματη. Εντάξει, θέλει μια δουλειά. Όποιος δεν υποβάλει φορολογική δήλωση, όποιος δεν πάει και πει δεν μπορώ, δεν θέλω, είμαι άνεργος, δεν έχω τίποτα, έχω ένα σπίτι που το απέκτησα πριν από 10 χρόνια με κόπο και με αγώνα και το ξεχρέωσα πέρυσι, είχα και ένα αυτοκίνητο που κατέθεσα τις πινακίδες, δεν έχω τίποτα, άντε γεια σας, χαίρετε. Τι παθαίνει? Κοίταξε, η υποχρέωση υπάρχει. Τώρα από εκεί πέρα, εάν υπάρχει μια μηδενική δήλωση πλήρως κτλ., νομίζω ότι προβλέπεται ένα διοικητικό πρόστιμο σε περίπτωση που... Μάλιστα. Όλοι λοιπόν υποχρεούνται σε φορολογική δήλωση. Κύριε Γενικέ, εγώ κάνω μια πρόταση. Προκειμένου ο πολίτης να διεκδικήσει επιδόματα, προκειμένου ο πολίτης να διεκδικήσει αυτά που δικαιούται, ακόμη και αν έχει 0 εισόδημα, να καταθέσει φορολογική δήλωση, ώστε ανά πάσα στιγμή να μπορεί να δείχνει στο κράτος, κύριε, έχω 0, άρα δικαιούμαι τα επιδόματα. Συμφωνείτε? Συμφωνώ, γιατί δεν θα δίνουμε πια βεβαιώσεις. Δεν υπάρχει πια η βεβαίωση από φέτος ότι δεν έχει υποχρέωση υποβολής, διότι έχουν όλοι. Άρα μόνο με τη δήλωση μπορεί να υποδείξει ότι... Δεν έχει εισοδήματα.
Ακριβώς. Δεν μπορούμε πια να δίνουμε. Πάρα πολλοί κόσμος ερχόταν και ζητούσε βεβαίωση ότι δεν έχει υποχρέωση υποβολής δήλωσης. Αυτή καταργείται από φέτος, διότι δεν υπάρχει. Σωστά, άρα μας δίνεται και μια μεγάλη είδηση για όλο τον κόσμο, και αυτό είναι σημαντικό. Αυτός που δεν έχει καθόλου εισοδήματα, έχει μηδενικά εισοδήματα, ας υποβάλει δήλωση, διότι το μηδενικό που θα πάρει στο τέλος, σε ό,τι αφορά ή να φορολογηθεί ή να έχει επιστροφή ή οτιδήποτε άλλο, θα υπέχει εγγράφου, θα έχει θέση εγγράφου με το οποίο θα διεκδικεί επιδόματα. Είναι έτσι, δεν είναι? Έτσι. Λοιπόν, Γιώργο, αυτό ήταν το καλύτερο που ακούστηκε σήμερα. Γιώργο, είπαμε πράγματι όπως. Διότι θα τρέχει ο πολίτης, του λέει: απέδειξέ μου δεν έχει εισοδήματα. Άντε τρέχα τώρα στο μουζάκι, άντε τρέχα στον έναν στον άλλον, να αποδείξω δεν έχει εισοδήματα. Τότε θα είναι εκπρόσθεσμος και θα είναι τα πρόστιμα που λέγαμε. Ακριβώς. Αν τότε πάει να το χρειαστεί, η εφορία θα του πει κάνει δήλωση. Διότι συμβαίνει το εξής, κύριε Γενικέ. Άνθρωποι που δεν έχουν εισοδήματα και διεκδικούν επιδόματα, μετά λένε: εγώ δεν έχω. Ναι, αλλά πρέπει να το αποδείξεις. Άρα λοιπόν, μηδενική δήλωση για να αποδειχθεί αυτό σε κάθε ζήτηση από άλλη υπηρεσία, από ΟΓΑ, από τρίτεκνους, από, προκειμένου να πάρουν τα επιδόματά τους. Αυτό ήταν το καλύτερο που άκουσα σήμερα. Κύριε Τρίψα. Ναι, εγώ θέλω να κάνω μια ερώτηση. Ναι. Καταρχήν, μια παρατήρηση είναι η εξής. Ότι από τη στιγμή που είσαι σε μια δημόσια υπηρεσία, δηλαδή τα στοιχεία σου τα έχει μια δημόσια υπηρεσία, πρέπει να τα έχουν όλο το κράτος. Σε οποιοδήποτε πολιτισμένο κράτος, δεν θα ψάχνουμε να βρούμε ποιος θα πάρει τα επιδόματα και πώς το ε1, ε2, ε9, δεν ξέρω τι όλα αυτά. Ναι. Μια ερώτηση όμως που θέλω να κάνω στο Γενικό Γραμματέα είναι η εξής. Η κεντρική κυβέρνηση, κύριε Θεοχάρη, έχει υπολογίσει κάποια έσοδα και έχει προϋπολογίσει κάποια έσοδα. Ξέρετε όμως από το πρώτο τρίμηνο και το δεύτερο που κλείνει αυτή τη στιγμή ότι δεν είναι τα αναμενόμενα αυτά τα οποία περιμένετε. Είτε από φυσικά πρόσωπα ή πολύ περισσότερο από τις επιχειρήσεις. Κάποιες επιχειρήσεις πέρυσι και ειδικότερα οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις αναγκάστηκαν να προπληρώσουν ένα φόρο πέρυσι. Φέτος είναι ζημιογόνες. Αυτές οι επιχειρήσεις θα ξαναπληρώσουν πάλι φόρο, θα υπάρξει καινούρια προκαταβολή, θα επιστραφεί μέρος αυτού, θα είσαστε μέσα στα έσοδα τα οποία έχετε προϋπολογίσει? Ναι, κοιτάξτε, και τα έσοδα των άμεσων φόρων, όχι των έμεσων, είναι καλύτερα, θα έλεγα, από όσα είναι προϋπολογισμένα. Είναι προφανές ότι υπάρχει κάποιο ζήτημα σε σχέση με τα έσοδα του ΦΠΑ κυρίως. Αυτό όμως, όπως περνάνε οι μήνες, γίνεται όλο και καλύτερο, μειώνεται δηλαδή η απόκλιση αυτή. Δεν νομίζω δηλαδή ότι υπάρχει ουσιαστικό πρόβλημα με τα έσοδα αυτή τη στιγμή, διότι υπερκαλύπτεται από τις προσπάθειες που κάνουν οι εφορίες για να κυνηγήσουν και ληξιπρόθεσμα και εν γέννη να κάνουν και τις επιστροφές βέβαια για να μπορέσουν να βοηθήσουν τον κόσμο. Κύριε Γενικέ, υπάρχει μια αδικία. Μια μεγάλη αδικία που τη φωνάζω χρόνια. Γιατί από μένα το κράτος ζητάει να του προπληρώσω, να του δώσω προκαταβολή για το φόρο της επόμενης χρονιάς, όταν εγώ δεν ξέρω αν του χρόνου θα έχω δουλειά? Που δεν έχει. Εδώ είναι φοβερό αυτό το πράγμα. Λέει το κράτος, και μάλιστα διαψεύστηκε ότι του χρόνου θα είναι 90% η προκαταβολή του φόρου. Δηλαδή το κράτος λέει από μένα φέτος, από μένα, από εσάς, από τους πάντες, δώσε και 50% προκαταβολή του φόρου που θα πληρώσεις του χρόνου. Και πού ξέρει αν εγώ θα έχω δουλειά του χρόνου και θα μπορώ φέτος να προκαταβάλω αυτό το φόρο για του χρόνου, αν κανείς δεν είναι σίγουρος, όταν κανείς δεν είναι σίγουρος, θα έχει δουλειά τον επόμενο χρόνο. Και αν αυτά τα λεφτά μπορεί κάποιος να τα εισπράξει αν μείνει άνεργος? Κοιτάξτε, αυτό που λέτε έχετε δίκιο από τη μία μεριά. Από την άλλη είναι μια διεθνής πρακτική και ο λόγος που γίνεται είναι διότι είναι πάρα πολύ δύσκολο πολλές φορές όταν έρχεται ένα μεγάλος φόρος να μπορέσεις να τον πληρώσεις όλο μαζεμένο. Θέλει πολύ καλή διαχείριση των οικονομικών. Όπως τους μισθωτούς παρακρατείτε τη στιγμή της μισθοδοσίας τους, έτσι και για τις επιχειρήσεις και τους ελεύθερους επαγγελματίες γίνεται μια προσπάθεια να μοιραστεί το ποσό του φόρου, ώστε να μπορεί να το πληρώσει. Αυτό οδηγεί σε καλύτερες πληρωμές και τελικά. Εδώ δεν ξέρουμε αν τι θα σημερώνει αύριο. Αυτό το μαρτύριο. Για παράδειγμα, εδώ είναι ο πρόεδρος των συνταξιούχων του Δημοσίου. Ο ευσεβής, ο καλός φίλος, ο κύριος Βαβουγιός. Ρωτώ λοιπόν, όταν ένας συνταξιούχος έχει εισοδήματα από μία πηγή, κύριε Γενικέ, μία πηγή, μία και μοναδική, μία σύνταξη έχει μόνο, και έχει ένα σπίτι εδώ και 30 χρόνια και έχει ένα αυτοκίνητο 1000 κυβικά που πιο ακριβά κοστίζουν τα λάστιχα παρά το αυτοκίνητο.
Αυτόν τον άνθρωπο, γιατί τον να ταλαιπωρούν να πηγαίνει στην εφορία? Δεν πρέπει το ίδιο το ταμείο να κάνει εκαθάριση και να τελειώνει η ιστορία εκεί 31 του κάθε χρόνο? Συμφωνούμε, αυτό ακριβώς είναι και ο λόγος που προχωράμε σε όλες αυτές τις ηλεκτρονικές υποβολές. Ναι. Φέτος έχει γίνει μια μεγάλη προσπάθεια να μπορέσουμε να καθαρίσουμε και να έχουμε σωστούς αριθμούς φορολογικού μητρώου σε όλα τα ταμεία. Ξέρετε και με τα ταμεία τι γίνεται με τη συγκέντρωση για πρώτη φορά όλων των συντάξεων σε ένα σημείο. Με αυτούς τους τρόπους θα μπορέσουμε και να κάνουμε τις σωστές διασταυρώσεις, να φύγουν όλοι οι συνταξιούχοι μαϊμού, οι οποίοι τελικά στρέφονται κατά των υπόλοιπων συνταξιούχων, διότι δημιουργούν ελλείμματα, και αλλά και απ' την άλλη να μπορέσουμε να αφαιρέσουμε την ταλαιπωρία από τους πολίτες. Όταν δούμε ότι το σύστημα δουλεύει μια χρονιά, μπορούμε την επόμενη να πούμε γιατί δεν χρειάζεται πια οι δηλώσεις. Κύριε Γενικέ, σας ευχαριστώ. Ναι. Γιατί καθυστερεί η λειτουργία των κέντρων εξυπηρετήσεως φορολογουμένων? Διότι αν αυτά λειτουργούσαν, δεν θα υπήρχε σήμερα αυτή η δυσχέρεια καταθέσεως των δηλώσεων. Έχουμε αρκετά κέντρα αυτή τη στιγμή, τα οποία με το νέο τάξη, στο οποίο ξέρετε ότι προχωράμε έτσι με σχετικά γρήγορους ρυθμούς, έχουμε 4 εφορίες οι οποίες μπαίνουν κάθε εβδομάδα. Με το τέλος αυτής της διαδικασίας, με τον Οκτώβριο, θα υπάρχει δυνατότητα να βάλουμε πολύ περισσότερα κέντρα φορολογικών υπηρεσιών. Κύριε Μουζάκη. Πριν κλείσουμε, κύριε Γενικέ, επειδή εκπνέει προθεσμία 31 Μαΐου για τις δηλώσεις των προσωπικών εταιρεών και των νομικών προσώπων, παρακαλούμε να το δείτε για παράταση, προκειμένου στις περισσότερες περιπτώσεις, ξέρετε ότι δεν έχει ανοίξει το σύστημα. Αναμένουμε, γιατί έχουμε τεράστιο πρόβλημα και εμείς και οι επιχειρήσεις. Θα το δούμε θετικά, ευχαριστώ. Μάλιστα. Άρα θα έχουμε παράταση. Κύριε Γενικέ, βγάλαμε ειδήσεις. Σας ευχαριστώ. Εγώ ευχαριστώ για τις επεξηγήσεις που μας δώσατε. Και νομίζω ότι ανοίξαμε ένα σημαντικό δρόμο. Να είστε καλά. Νομίζω ότι ο κόσμος φέτος θα έχει και πολύ μικρότερη επιβάρυνση από πέρσι και ελπίζω αυτό να βοηθήσει όλους. Λοιπόν, σας ευχαριστώ θερμά. Έτσι έχουν τα πράγματα. Γενικός Γραμματέας Εσόδων. Επιστρέφουμε στα δικά μας. Σε λίγο ο Υπουργός Εργασίας εδώ. Άρα, μέχρι 250 ευρώ δεν δηλώνονται οι τόκοι. Πάνω από 250 ευρώ μπορεί κάποιος που έχει ένα λογαριασμό στο όνομά του και είναι άλλοι 4 οι δικαιούχοι να αναδεχτεί όλο το ποσό και να τελειώσει όλοι. Άρα έπιασε τόπο αυτή η εξέλιξη, διότι τα φορολογικά, κύριε Ρομπόλη, είδατε, δεν σταματάνε ποτέ. Τα φορολογικά δεν σταματάνε ποτέ. Κοιτάξτε, εφόσον δεν αφήσαμε τον Καποδίστρια να τα κάνει αυτά και το δολοφονήσαμε, φτάσαμε το 2013 να τα εφαρμόσουμε. Είστε απόλυτα σαφείς. Εγώ ρωτάω τώρα. Οι 400.000 θέσεις εργασίας, 450.000 στον τόπο εργασίας, η απασχόληση. Ο Υπουργός ανακοίνωσε 70.000. 70 ανακοίνωσε. Ή θα ανακοινώσει αυτές τις μέρες, εδώ και λίγες μέρες κλπ. Θέλω να μου πείτε το εξής. Έχουμε μια βιομηχανία αισιοδοξίας ή έχουμε πραγματικά γεγονότα? Ή να αφήνουμε τα γεγονότα να δείξουν ότι όλα αυτά είναι πραγματικότητα και δεν είναι θεωρία? Ρωτώ τους καθηγητές, τους δύο καθηγητές. Από Ρομπόλια. Εάν δεν είμαστε λίγο πιο συγκρατημένοι και πιο συνετοί, θα πάθουμε αυτό που πάθαμε το χρέος. Δηλαδή, θα λέμε, εφόσον εφαρμόζουμε τη λιτότητα, γιατί δεν μειώνεται το χρέος? Το ίδιο θα πάθουμε με την ανεργία. Εφόσον κάνουμε όλα αυτά τα προγράμματα της ψευδοαπασχόλησης, γιατί δεν μειώνεται η ανεργία? Διότι η ανεργία, για να μειωθεί, θέλει νέες θέσεις εργασίας. Θέλει επενδύσεις. Αυτές όλες οι πολιτικές είναι πολιτικές διευθέτησης των ανισορροπιών και μετατόπισης της οξύτητας του προβλήματος. Να γίνονται, δεν λέμε όχι, γιατί κάποιοι συμπολίτες μας ανακουφίζονται για μερικούς μήνες, αλλά στα πλαίσια ρυθμίσεων και συλλογικών συμβάσεων εργασίας. Εάν πάμε στις βόρειες χώρες της Ευρώπης, ακόμα και η μαθητεία και η πρακτική άσκηση και η προσωρινή απασχόληση και η μερική απασχόληση επενδύονται με συλλογική σύμβαση εργασίας, με όρους, υποχρεώσεις και δικαιώματα. Αυτή η αναρχία που υπάρχει στην αγορά εργασίας πρέπει να το συνειδητοποιήσει και το Υπουργείο και οι εργοδότες, ότι δεν είναι δυνατόν το 2013, δεν περιποιεί τιμή σε μια χώρα του 2013 μέλος Ευρωπαϊκής Ένωσης να μην ρυθμίζει όλες τις μορφές απασχόλησης με συλλογικές συμβάσεις εργασίας.
Εδώ λοιπόν υπάρχει ένα θέμα. Ναι, παρακαλώ. Γιώργο, προχτές ανακοινωθήκανε τα στοιχεία της Ευρωπαϊκής Στατιστικής που δείχνουνε και από όλες τις περιφέρειες της Ευρώπης, ναι, η Δυτική Μακεδονία αλλά και άλλες περιοχές έχουν ανεργία 72%. Σωστό. Ψηφίστηκε μια ρύθμιση. Ενθαρρύνθηκε η κυβέρνηση, δεν ξέρω τι θα πει ο κύριος Υπουργός, και από την Τρόικα και από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή να υπάρξει κάτι αυτό που είπε ο καθηγητής Σορομπόλης, είναι ψευδοαπασχόληση, είναι χαμηλά ημερομίσθια, είναι αμφισβητούμενη ασφάλιση, εγκρίθηκαν κάποια χρήματα. Δεν μπορεί, όπως ανέδειξε χτες η Καθημερινή, δεν μπορεί να έρχεται τώρα ένα μέλος της Τρόικας, το οποίο αρχικά συμφώνησε, συνένεσε να εκταμιευτούν κάποια χρήματα, διότι για τα ΕΣΠΑ και το Ευρωπαϊκό Κοινωνικό Ταμείο, Γιώργο, είναι συγχρηματοδότηση, δίνουν κάτι της. Και δεν μπορεί η Ελλάδα με τόση ανεργία να έρχεται τώρα η Ευρωπαϊκή Επιτροπή και να λέει τα χρήματα που αρχικώς ενέκρινα δεν σας τα δίνω. Διότι ξέρετε εδώ τι υφέρπει. Ότι βρέστε τα μόνοι σας, αναζητήστε πόρους από τους δικούς σας για να στηρίξετε μια ρύθμιση που ψηφίστηκε. Υπ' αυτή την έννοια έχει δίκιο ο κύριος Δρομπόλης που λέει είναι συστήματα ψευδοαπασχόλησης 4,90, 4,27, πιθανόν χωρίς ασφάλιση, αλλά πρέπει να στηριχτούν οι νέοι μας που είναι κατά 70% άνεργοι. Είναι σαφές, Γιώργο, αυτό. Κύριε καθηγητά, εδώ υπάρχει και και πρέπει κάτι να άλλο. ρωτηθεί ο κύριος Βρουτσής, διότι την ψηφίσανε τη ρύθμιση αυτή. Εγώ χθες μίλησα με 2 οικογένειες που κανένα μέλος τους δεν εργάζεται. Είναι πάρα πολύ σκληρό, είναι πάρα πολύ δύσκολο, είναι τελείως διαφορετικά να μιλάμε με αριθμούς και τελείως διαφορετικά να μιλάς μαζί τους όταν το ψυγείο είναι άδειο, το ράφι είναι άδειο από τρόφιμα που θα έπρεπε να είναι γεμάτο. Και για αυτούς ξέρετε τι λένε, κύριε καθηγητά, έστω και τόσα, έστω και ανασφάλιστος. Και το ξέρετε καλύτερα από μένα εσείς αυτό. Είναι αυτό που έχουμε πει. Όπως οι 400.000 άνεργοι οι οποίοι δεν κόπηκαν το πρόγραμμα, δεν έχουν εργαζόμενο και δεν βγαίνουν οι αριθμοί. 400.000 οικογένειες. 400.000 οικογένειες και δεν βγαίνουν οι αριθμοί. Είναι όπως είναι και τα μαθηματικά του χρέους. Το 2010 το χρέος ήταν 310 δισεκατομμύρια. Μας κάνανε PSI 144 δισεκατομμύρια. Και τελικά το αποτέλεσμα είναι ότι αυτή τη στιγμή χρωστάμε 309 εκατομμύρια. Άρα δηλαδή από το 2010 με όλο το μνημόνιο και με όλα αυτά τα οποία έχουν συμβεί στη χώρα, η χώρα ξεχρεώθηκε κατά 1 δισεκατομμύριο. Άρα λοιπόν η Τρόικα να τα ξαναβάλει πάλι κάτω και να ψάξει να βρει πώς μπορεί. Και 400.000 θα υπάρχουν ένα παράδειγμα. Ο κύριος Ρομπόλης έχει απόλυτα δίκιο και το βλέπω εδώ στα μηνύματα των τηλεθεατών που συμφωνούν απόλυτα μαζί του. Με τον κύριο Ρομπόλη και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και ο κύριος Ρομπόλης έχει πει θα πάμε 27% ανεργία. Και να που πατήσαμε εκεί. Και εδώ είναι το τεράστιο θέμα. Και λέει μόνο με επενδύσεις πάει ο πυρετός της οικονομίας που είναι η ανεργία. Κάτι θέλετε να πείτε για να κλείσουμε? Υπάρχουν συνταξιούχοι οι οποίοι προστατεύουν, συντηρούν τα παιδιά τους και τα εγγόνια τους. Συγκεκριμένα θα σας πω 2 συνταξιούχους που ήρθαν μάλιστα και από την Αγγλία και πήραν συνέντευξη και από τη Κεφάλαιο αποτελείται πλέον. Λοιπόν, ο συνταξιούχος είχε το ένα το παιδί ήταν παντρεμένο, το άλλο είχε παντρεμένο και ένα παιδάκι. Και τα φιλόξενούσε μέσα σε ένα τριάρι. Έμενε 2-3 οικογένειες μέσα σε ένα τριάρι. Και από την πενιχρή του σύνταξη ετρέφονται 3 οικογένειες. Μάλιστα. Λοιπόν, είναι αδύνατο να συνεχιστεί αυτό το πράγμα. Είστε σαφείς. Κύριε Ρομπόλη, πριν πάω στον Υπουργό, η άποψη δικιά σας είναι επενδύσεις, δουλειές για να ανοίξουν οι δουλειές. Μόνο αυτό είναι. Αυτή είναι η συνταγή για να βρει δουλειά ο άνεργος. Διότι το να του πεις δούλεψε 5 μήνες και πάρε 400 ευρώ δεν κάνεις τίποτα. Ναι. Νομίζω ότι εάν δει κανείς το πρόγραμμα Νέα Συμφωνία για την Ευρώπη που θα παρουσιάσει 28 Μαΐου στο Παρίσι ο Υπουργός Οικονομικών και Εργασίας των 2 χωρών, Γερμανίας και Γαλλίας, θα δείτε ότι υπολείπεται πολύ των προσδοκιών μας για μείωση της ανεργίας στην Ευρώπη. Μάλιστα. Διότι το κονδύλιο θα είναι 6 δισεκατομμύρια ευρώ, το οποίο θα το δώσουν στην Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων. Η Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων σαν εγγύηση θα το χρησιμοποιήσει για να δανειστεί 60 δισεκατομμύρια και να το διοχετεύσει στις επιχειρήσεις. Τη στιγμή που στις Ηνωμένες Πολιτείες κάνουν το ίδιο πρόγραμμα αλλά με 6,5 δισεκατομμύρια το μήνα. Εδώ θα διαθέσουν 60 δισεκατομμύρια για 7 χρόνια. Δεν είναι δυνατόν η Ευρώπη με 60 δισεκατομμύρια
για 7 χρόνια που θα τα διοχετεύσει στις μικρομεσαίες επιχειρήσεις και στις άλλες επιχειρήσεις για να ενισχύσει τη ρευστότητά τους, να προσδοκά ότι θα μειώσει μια ανεργία 29 εκατομμυρίων ατόμων στην Ευρώπη. Ερώτημα. Θα πρέπει να δοθούν περισσότεροι πόροι και ρευστότητα στις επιχειρήσεις. Ερώτημα. Η ανεργία είναι στο 27. Για να πάει στο 10 που λέει η Τρόικα, πόσα χρόνια θα χρειαστούν, αγαπητέ κύριε καθηγητά? 50. Στους δικούς μας υπολογισμούς προκύπτει 20 χρόνια. 20 χρόνια. Ακριβώς. Μετά από 20 χρόνια. Ναι. Στους δικούς μας υπολογισμούς, υπολογίζοντας τους υπολογισμούς από το 2010, αυτό θα φτάσει στο 2027. Αφού πεθάνει το 2027 θα φτάσουμε εκεί που ήμασταν το 9. Δηλαδή θα βρουν δουλειά το 1 εκατομμύριο εργαζόμενοι. Αυτοί θα πάνε κατευθείαν στη σύνταξη. Ναι. Προσέχτε. Αυτό όμως έχει σημασία γιατί λέει η διάταξη του μνημονίου ότι τότε όταν θα πάει στο 10% θα αρχίζετε να μιλάτε στην Ελλάδα για αυξήσεις των μισθών. Έτσι, μπράβο. Εδώ για φανταστείτε από το 2010 μείωση των μισθών 40% και στη συνέχεια μέχρι το 2027 αυτή η κατάσταση. Το 2027 η αγοραστική δύναμη όλων μας θα είναι κάτω από τη δεκαετία του 50. Δηλαδή μπήκε κάποιος... Γιατί δεν πρέπει να δούμε μόνο το ποσοτικό, πρέπει να δούμε και το ποιοτικό. Ένα λεπτό. Μία ρίχνετε τις βόμβες. Ένας που μπήκε με 586 ευρώ σήμερα για 20 χρόνια μέχρι να πάει η ανεργία στο 10% θα είναι στα 586 και τίποτα άλλο. Ίσως και λιγότερα. Ακριβώς. Μα το λέει ο νόμος, Γιώργο. Το τρίτο μνημόνιο Σάβα, κύριε Ρομπόλη, ο 4093 λέει ότι παγώνουν οι τριετίες, δηλαδή το επίδομα προϋπηρεσίας, αυτό που είναι το ανσασέρ και αναβαθμίζει λίγο τους μισθωτές, και λέει ότι μέχρι ότου η ανεργία, λέει ο καθηγητής, ο νόμος 4093 πέσει στο 10%, παγώνουν οι τριετίες. Συνεπώς, όποια προϋπηρεσία μετά το Φεβρουάριο του 12 που ψηφίστηκε αυτό που εξηγεί ο κύριος Ρομπόλης και εγώ, δεν θα παίρνει αυξήσεις λόγω χρονοεπιδόματος και λοιπά, λόγω προϋπηρεσίας ο εργαζόμενος. Λοιπόν, είναι κάτι σημαντικό. Τη βόμβα πάντως ο κύριος Ρομπόλης. Το βάλαμε και τίτλο «Το 2027 θα φτάσουμε στα επίπεδα του 2009». Και είναι θλιβερό αυτό για όλους τους νέους ανθρώπους. Την ανεργία. Για όλα τα παιδιά που σπουδάζουν. Όχι στην ποιότητα ζωής και στο επίπεδο ζωής. Και με τι τρίκ μετράει και η Ευρωπαϊκή Επιτροπή την ανεργία. Προσέξτε στο καταστατικό της τι θεωρείται απασχολούμενος. Απασχολούμενος θεωρείται ακόμη και όποιος εργάστηκε έστω και μία ώρα τη βδομάδα. Όποιος δεν εργάζεται στους ανέργους αυτός. Όχι. Θεωρείται εργαζόμενος. Απασχολούμενος. Είναι ο ορισμός του απασχολούμενου, Γιώργο. Αυτό ποιος το κάνει, ο Νταβεμπλού, πώς το λένε αυτό. Άρα λοιπόν, δεν είναι αυτό που λέει ο καθηγητής μόνο. Είναι ότι με σταθεροποιητικά προγράμματα δεν παράγονται θέσεις απασχόλησης. Όποιες παράγονται 7 στις 10 είναι χαμηλής απασχόλησης και μισθού. Αλλά και αυτές που θα παραχθούν, Γιώργο, δεν δίνουν αξιοπρέπεια, δεν δίνουν μισθό. Ευχαριστώ θερμά. Άρα χρειάζεται αναπτυξιακό πρόγραμμα, όπως είπε και ο κύριος Τρίψας, και βεβαίως η κυβέρνηση πρέπει να δει την αναπτυξιακή διάσταση αυτού του προγράμματος. Θα σας αντικρούσει ο Υπουργός Εργασίας. Δεν είναι αντίκρουση, τα δέχεται και ο ίδιος, τα δέχονται. Τον οποίο θα καλημερίσω, όπως έκανα μαζί σας μια κουβέντα θα κάνω και με εκείνον. Να καλημερίσω τον Υπουργό Εργασίας, τον κύριο Βρούτσι, ο οποίος είναι στο Υπουργείο. Καλημέρα, κύριε Υπουργέ. Καλημέρα σε εσάς, κύριε Αυτιά, και στο πάνελ σας. Μαθαίνω ότι θα κάνετε ουσιώδη παρέμβαση για τις φορολογικές δηλώσεις και την επίλυση προβλημάτων. Ξέρω ότι στείλατε ένα έγγραφο στον κύριο Μανιτάκη. Πριν πάμε σε διάλειμμα, φαίνεται ότι κάτι καλό ξεκίνησε ώστε να σπάσει αυτό το πρόβλημα που υπήρχε με τα ΚΕΠ. Τι ακριβώς συμβαίνει, κύριε Υπουργέ, δεδομένου ότι στείλατε και επιστολή? Κύριε Αυτιά, ουσιαστικά δεν πρόκειται για πρόβλημα το οποίο είναι μείζον ζήτημα, υπό την έννοια ότι είναι πρόκειται για μια θετική εξέλιξη, όπως θα σας εξηγήσω μετά το διάλειμμα που θέλετε, και η οποία ακόμα και αυτό το μικρό που φάνηκε ότι το θέμα των αποδείξεων, των βεβαιώσεων, των συντάξεων δεν μπορούσε να βρεθεί για μια μικρή κατηγορία πληθυσμού συνταξιούχων, λύνεται και αυτό διαμέσου των ΚΕΠ. Αχα. Άρα λοιπόν μπαίνουν μπροστά τα ΚΕΠ. Μπαίνουν μπροστά τα ΚΕΠ προκειμένου να πάρουν ένα μέρος της δουλειάς για να διευκολυνθούν οι συνταξιούχοι οι οποίοι θα υποβάλουν φορολογικές δηλώσεις και ενδεχομένως κάποιες άλλες κατηγορίες
συμπολιτών μας που δυσκολεύονται. Αυτό μας λέτε τώρα. Λέω ακριβώς αυτό. Μάλιστα. Αλλά θέλω να προσθέσω και κάτι άλλο. Βεβαίως. Το άλλο, το σημαντικότερο, κύριε Αυτιά, είναι το εξής. Ναι. Ότι αυτή η εξέλιξη που συμβαίνει φέτος με τις φορολογικές δηλώσεις, όσο αφορά τα ασφαλιστικά ταμεία και την ηλεκτρονική διευθέτηση του ζητήματος, είναι μια εξέλιξη θετικότατη. Υπό την έννοια ότι δείχνει πραγματικά ότι κάνουμε ένα μεγάλο βήμα πριν κάνουμε το άλμα από του χρόνου. Για το περιουσιολόγιο και τα υπόλοιπα. Μάλιστα. Όχι, δεν λέω για το περιουσιολόγιο. Από του χρόνου, κύριε Αυτιά, αυτό που πρέπει να γνωρίζει και οι τηλεθεατές σας, λόγω του νοικοκυρέματος που κάναμε στο ασφαλιστικό σύστημα της χώρας για πρώτη φορά, δεν θα ξαναπάρει ποτέ στα χέρια του συνταξιούχος βεβαίωση. Θα είναι όλα προεκτυπωμένα στη φορολογική δήλωση. Πρόκειται για μια μεγάλη αλλαγή, αλλά πριν γίνει η αλλαγή αυτή του χρόνου, φέτος, πολύ σωστά, 3 μεγάλα ταμεία, το ΝΑΤ, το ΙΚΑ και ο ΟΓΑ, έκαναν αυτή την διευθέτηση, οπότε εκατοντάδες χιλιάδες συνταξιούχοι μπορούν να έχουν ηλεκτρονική πρόσβαση στο διαμέσου του ίντερνετ και να παίρνουν και να εκτυπώνουν τη βεβαίωσή τους. Αυτό είναι κάτι πολύ θετικό που δείχνει πραγματικά που ήμασταν, που είμαστε σήμερα και που θα πάμε αύριο. Είναι μια θετικότατη εξέλιξη. Χαιρετίζω αυτό που λέτε, ότι από του χρόνου όσοι έχουν εισοδήματα από μία πηγή, δηλαδή συνταξιούχος του ΙΚΑ, τελείωσε. Καταγράφονται τα εισοδήματα στο κέντρο πληροφορικής του Υπουργείου Οικονομικών. Είναι στο ΝΑΤ, είναι στον ΟΑΕ, είναι στον ΟΓΑ. Όλα αυτά λοιπόν θα προεκτυπώνονται και θα υπάρχουν στην θηρίδα του, θα υπάρχουν στην μερίδα του, ώστε να μην αναγκάζεται να ζητάει βεβαιώσεις κλπ. Κάντε το και με τις τράπεζες. Κάντε το, διότι η τράπεζα, το ξέρετε πολύ καλά κύριε Βρούτση, ξέρει τι φάγατε χθες, προχθές, ξέρει τι καταθέσεις έχετε και τι τόκους έχετε. Αν λοιπόν συνδεθούν αυτά, θα μπορούμε να μιλάμε και ακούστε να δείτε, δεν αρκεί μόνο να κάνουμε σκληρή κριτική, πρέπει να λέμε και τα σωστά όταν πράγματι γίνονται σωστά. Να το δω και τι να σας πω. Θα χαρώ ιδιαίτερα. Κύριε Υπουργέ, πάω σε ένα γρήγορο διάλειμμα. Πάω σε ένα πολύ γρήγορο διάλειμμα γιατί θα κάνουμε μια ειλικρινέστατη κουβέντα μαζί, όπως συνηθίζουμε. Θα συγκρουστούμε, θα συμφωνήσουμε, θα διαφωνήσουμε, αλλά πάνω απ' όλα θα κερδίσει ο πολίτης και να είστε βέβαιος γι' αυτό. Και κάποια πράγματα πρέπει να λέγονται. Σας ευχαριστώ θερμά. Γρήγορο διάλειμμα. Κύριε καθηγητά, ευχαριστώ. Ευχαριστώ εσάς, τον κύριο Ρομπόλη, τον κύριο Βαβουγιό, έτσι. Τον κύριο Ρομπόλη από τη Θεσσαλονίκη να δούμε. Τον κύριο Ρομπόλη από τη Θεσσαλονίκη, τον καθηγητή μας. Κύριε καθηγητά, μας μαυρίσατε την ψυχή σήμερα, αλλά λέτε αλήθειες. Τι να κάνουμε. Μα γι' αυτό και έχουμε ανάγκη φωνές σαν του κυρίου Ρομπόλη. Έτσι. Λοιπόν, ο οποίος λέει την αλήθεια και ανοίγει τα μάτια των πολιτών. Ακριβώς. Γιατί αν περιμένουμε από τους πολιτικούς, σωθήκαμε. Κύριε Ρομπόλη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ. Τώρα με τον Υπουργό θα πούμε πολλά πράγματα. Θα πούμε πάρα πολλά πράγματα. Γρήγορο διάλειμμα και επιστρέφουμε. Ελάτε. Η ώρα είναι 8 και 36 πρώτα λεπτά. Σας καλημερίζουμε, σας καλωσορίζουμε. Είναι Σάββατο, είναι 25 Μαΐου και μαζί μας είναι ο Υπουργός Εργασίας, είναι ο κύριος Βρούτσης. Να σημειώσω ότι ο κύριος Βρούτσης είναι οικονομολόγος. Η πραγματική του δουλειά ήταν φοροτεχνικός, έφορος του Δημοσίου, έτσι δεν είναι, κύριε Υπουργέ? Άρα ξέρετε τη λειτουργία του Δημοσίου. Τη γνωρίζω τη λειτουργία του Δημοσίου. Ακριβώς. Πολύ σωστά. Γι' αυτό λοιπόν μας δώσατε τη μεγάλη είδηση και σπάει ο πάγος πια. Μπαίνει μπροστά το Υπουργείο Εργασίας και ζητάει από το διοικητικής μεταρρύθμισης, ενεργοποίησε τα ΚΕΠ ώστε να μπορεί ο συνταξιούχος να πάρει την βεβαίωση όταν δεν έχει εκτυπωτεί, όταν δεν έχει υπολογιστεί, εν ολίγης τα ΚΕΠ να σπάσουν αυτή την πέτρα της αγωνίας χιλιάδων συνταξιούχων. Πώς το φαντάζεστε, κύριε Υπουργέ, αυτό? Κύριε Αυτιά, επιτρέψτε μου, επειδή το θέμα είναι ιδιαίτερα σημαντικό, να πω 2-3 απόψεις πάνω σε αυτό. Βεβαίως. Η Ελλάδα αλλάζει, κύριε Αυτιά. Και είναι καταγεγραμμένο ιστορικά ότι σε κάθε μεγάλη αλλαγή υπάρχουν δυνάμεις που αντιστέκονται. Είναι η γνωστή δύναμη της αδράνειας και της αναβλητικότητας που το τίμημά της πληρώνουμε σήμερα. Σήμερα πραγματικά το Υπουργείο Οικονομικών με αυτή την ηλεκτρονική υποχρεωτικότητα, με την ηλεκτρονική φορολογική δήλωση, την καθολική για όλους, κάνει ένα μεγάλο βήμα. Αυτό πρέπει να το αναγνωρίσουμε. Πώς θα αντιμετωπίσουμε τη φοροδιαφυγή που είναι σήμερα το ζητούμενο? Άρα, το λοιπόν, Υπουργείο Εργασίας από την άλλη μεριά, το Υπουργείο Εργασίας, κύριε Αυτιά, από την άλλη μεριά,
με τις εντολές του Πρωθυπουργού. Κάναμε θεαματικές αλλαγές. Το γνωρίζετε ότι νοικοκυρέψαμε το ασφαλιστικό σύστημα και αυτό μας δίνει τη δυνατότητα για πρώτη φορά να λέμε ότι από του χρόνου θα εξυπηρετηθούν πλέον όλοι οι συνταξιούχοι της χώρας. Δεν θα ξαναπάρουν ποτέ στα χέρια τους βεβαίωση. Αυτό εκτός από το κομμάτι το οποίο λέγεται εξυπηρέτηση, διευκόλυνση. Έχει και 85 εκατομμύρια ευρώ όφελος για το συνταξιούχο. Είστε σαφείς. Πέρα από την οικονομία κλίμακος, είναι και η γνωστή φοροδιαφυγή που υπήρχε μέσα στη συνταξιοδοτική βάση. Αυτά τελειώνουν για πάντα. Μάλιστα. Και να σας πω και το εξής. Φεύγουμε πολύ μπροστά από πολλές χώρες της Ευρώπης. Ίσως πλέον πολύ λίγες χώρες της Ευρώπης έχουν τέτοια τάξη, βάζουν τέτοια τάξη στο ασφαλιστικό τους και στο φορολογικό τους. Πάμε στο διατάφτα τώρα. Για να δούμε όμως. Πάμε στο διατάφτα. Για να δούμε αυτό, κύριε Αυτιά, το κρίσιμο. Ναι. Το κρίσιμο. Πού ήμασταν πέρυσι και πού είμαστε φέτος. Πέρυσι, θυμάστε, όλοι οι συνταξιούχοι της χώρας έπαιρναν τη χειρόγραφη βεβαίωση από τα ταμεία. Μάλιστα. Αυτή η παραδοσιακή αποστολή. Αυτό άλλαξε φέτος, έγινε ένα βήμα. Τα τρία μεγάλα ταμεία ηλεκτρονικά πλέον εξυπηρετούν χιλιάδες, εκατοντάδες χιλιάδες συνταξιούχους. Είναι μια πολύ θετική εξέλιξη. Και η κυβέρνηση είναι ενιαία. Δεν μπαίνει το Υπουργείο Εργασίας μπροστά. Σε συνεννόηση με το διοικητικό συμβούλιο. Αυτό που πω εγώ ότι μπαίνετε μπροστά. Μαζί πάτε, εντάξει, να μην φύγει κανείς. Ναι. Μαζί πάμε. Και θα εξυπηρετούν και τα ΚΕΠ την κατηγορία αυτών των συνταξιούχων, οι οποίοι δεν έχουν την πρόσβαση στο διαδίκτυο. Ακούστε να δείτε. Αυτό γίνεται για τελευταία φορά. Μάλιστα. Πριν από 15 μέρες ήταν ο υποδιοικητής του ΙΚΑ μαζί μας, ο οποίος ενεργούσε κατ' εντολήν και του διοικητή του ΙΚΑ και του υπενθυμίσαμε τότε ότι πρέπει να γίνει αυτό. Μαθαίνω ότι στείλατε επιστολή στον κύριο Μανιτάκη και του λέτε ενεργοποίησε τα ΚΕΠ, αν το λέω καλά, προκειμένου να εξυπηρετηθεί ο πολίτης. Πράγμα που σημαίνει από ποια μέρα και μετά οι πολίτες, πότε το βλέπετε, θα μπορούν να πάνε στα ΚΕΠ και να πούνε είμαι του ΙΚΑ, δεν έχω παιδάκι μου εκτυπωτή, δεν έχω υπολογιστή ή έχω υπολογιστή αλλά δεν έχω εκτυπωτή. Από πότε βλέπετε να αρχίζει αυτή η εξυπηρέτηση των χιλιάδων συνταξιούχων, οι οποίοι, κύριε Υπουργέ, το ξέρετε πάρα πολύ καλά και από το νησί σας και από το νησί μου και από άλλες περιοχές της Ελλάδος, όταν είναι σε ένα μακρινό χωριό, τι εκτυπωτή και τι υπολογιστή, στο ΚΕΠ θα πάει και θα πει παιδάκι μου, δώσ' μου αυτή τη βεβαίωση που θέλει ο Βρούτσης να βάλω στη φορολογική δήλωση. Αυτό θα πει στα ΚΕΠ. Πότε ξεκινάει αυτό? Ναι. Και αυτό που περιγράφεται είναι για τελευταία φορά, γιατί από του χρόνου πλέον κάνουμε το μεγάλο άλμα. Φέτος κάνουμε αυτό το θετικό βήμα, είναι μια θετική εξέλιξη. Δεύτερον, δεν είναι εντολή προς τον κύριο Μανιτάκη, είναι συνεργασία κυβερνητική. Μάλιστα. Από 1η Ιουνίου εκτιμώ ότι ανοίγει το ΚΕΠ, όμως κρατήστε κάτι το οποίο δεν το ξέρει ο κόσμος και το ξέρουν αυτοί που κάνουν χρήση του ΚΕΠ. Που έχω άλλη άποψη ότι είναι πολλές χιλιάδες, ένας πληθυσμός όμως χρησιμοποιεί. Ο ΟΓΑ, παραδείγματος χάρη, ο οποίος κάνει την ίδια ακριβώς δουλειά, πλέον από τους 3.500 ανταποκριτές που έχουν τη δυνατότητα πρόσβαση στις συνταξιούχοι να πάρουν τη βεβαίωση της σύνταξής τους και το κάνουν, πάνε και στα ΚΕΠ και σήμερα. Διότι υπάρχουν υπάλληλοι οι οποίοι πολύ απλά κάνουν μια πράξη διοικητική, τυπώνουν και δίνουν στους συνταξιούχους του ΟΓΑ τη βεβαίωσή τους χωρίς να έχει πάρθει εντολή από το διοικητικής μεταρρύθμισης. Δηλαδή, ισχύει αυτό. Αυτή τη στιγμή γίνεται. Μάλιστα. Αυτό είναι σημαντικό διότι. Αυτή τη στιγμή γίνεται, κύριε Αυτιά. Γίνεται. Μάλιστα. Πάνω στο φιλότιμο των υπαλλήλων. Θα σας πω το εξής. Και από 1η του μήνα, θα γίνει κανονικά. Με το ΙΚΑ υπάρχει διασύνδεση. Με το ΙΚΑ υπάρχει ένα θέμα να δούμε αν θα ενταχθεί εκεί. Με μεγάλη χαρά άκουσα χθες από το διοικητή του ΝΑΤ ότι ο άνθρωπος, ο οποίος είναι αρκετά βήματα μπροστά, είπε ότι θα βάλω μπρος ακόμα και τα λιμεναρχεία, γιατί ξέρετε τώρα, στους Οθονούς, και εκεί οι Έλληνες είναι. Στους Οθονούς είναι 40 ναυτικοί. Δεν υπάρχει ΚΕΠ, δεν υπάρχει τίποτα. Υπάρχει μόνο ένας λιμενικός σταθμός. Και μου λέει, θα δώσω εντολή, ο κύριος Τωτοκάς, θα δώσω εντολή, μου λέει, προκειμένου να εξυπηρετηθούν στα νησιά μας και οι ναυτικοί μας και οι ναυτικές οικογένειες. Τι θέλω να πω, κύριε Υπουργέ? Κοιτάξτε να δείτε. Μαθαίνω ότι η εντολή Σαμαρά είναι λύστε το θέμα, για να μην υπάρχει ταλαιπωρία. Και φαίνεται ότι αυτή η εντολή πλέον δρομολογείται. Και αυτό είναι σημαντικό. Άρα λοιπόν, με τη σημερινή σας παρέμβαση, ενημερώνετε τον κόσμο ότι και τα ΚΕΠ μπαίνουν σε αυτή τη μάχη και εγώ χαίρομαι ιδιαίτερα. Κύριε Υπουργέ, μπορώ να σας κάνω μια ερώτηση? Καλημέρα και από εμένα. Δέχομαι εδώ τα μηνύματα των τηλεθεατών και γνωρίζω από χθες, γιατί έκανα ένα ρεπορτάζ το μεσημέρι, ότι υπάρχει διασύνδεση του συστήματος ΕΡΜΗΣ και με το ΙΚΑ και με τα ΚΕΠ. Υπάρχει το σύστημα, δηλαδή η σύνδεση ΚΕΠ και Υπουργείου για την διαδικασία.
Γιατί μου είπαν οι υπάλληλοι οι οποίοι εργάζονται στα ΚΕΠ ότι δεν υπάρχει. Δηλαδή, είναι δύο τα θέματα. Εκεί θέλω να καταλήξω. Στο αν υπάρχει το προσωπικό, πόσα εκατομμύρια συνταξιούχους θα πρέπει να καλύψετε με αυτή τη διαδικασία και αν μπορούν βεβαίως οι υπάλληλοι και το σύστημα. Δύο θέματα. Υπαλλήλους έχουμε, σύστημα υπάρχει, που είναι και τα βασικά δύο ερωτήματα. Αν δεν κάνω λάθος, που σας έστειλε και πίσω από το Υπουργείο Διοικητικής Μεταρρύθμισης να τα απαντήσουν στο ΙΚΑ. Λοιπόν, η συντριπτική πλειοψηφία των συνταξιούχων εξυπηρετείται μέσα από το διαδίκτυο. Η συντριπτική πλειοψηφία. Ο πληθυσμός εκείνος των συνταξιούχων που θέλει να εξυπηρετηθεί από τα ΚΕΠ, η απάντηση είναι ναι. Έχει και την υποδομή τα ΚΕΠ και τον απαραίτητο αριθμό υπαλλήλων για να κάνει αυτή τη δουλειά. Αυτό είναι εκ των όνων κάνευ. Είστε σαφείς. Άλλωστε, αυτό που θα έκανε ένας απλά στο διαδίκτυο, στο κομπιούτερ του, το κάνει και πάλι στο ΚΕΠ. Πηγαίνει, δίνει τα στοιχεία και το τυπώνει. Άρα, είναι πολύ απλά πράγματα. Άρα, ένα μήνυμα του Υπουργείου Διοικητικής Μεταρρύθμισης προς τα ΚΕΠ θα εξυπηρετείτε και τους συνταξιούχους του ΙΚΑ, του ΝΑΤ και όποιων άλλων ταμείων, τελειώνει. Διότι αυτό που κάνει ο δικός μου υπολογιστής, το κάνει και ο υπολογιστής του υπαλλήλου των ΚΕΠ. Ακριβώς. Είναι έτσι, δεν είναι? Ακριβώς. Άρα ξεκινάμε, κύριε Υπουργέ, από 1η Ιουνίου αυτή τη διαδικασία. Δηλαδή, όσοι μας παρακολουθούν, τι κάνουν? Ναι, εκτιμώ, κοιτάξτε, η ακρίβεια της ημερομηνίας είναι κάτι το οποίο μπορεί να είναι μία μέρα ή δύο μέρες πριν μετά. Δεν υπάρχει θέμα. Κρατάμε το 1 Ιουνίου, εκτιμώ ότι 1η Ιουνίου μπορεί να γίνει η αφετηρία μέσα στο χρονοδιάγραμμα αυτό αυτής της διαδικασίας. Είναι πολύ σημαντικό αυτό που λέτε. Ο κόσμος ρωτάει τώρα. Ναι, αφού είναι μέχρι 30 Ιουνίου οι φορολογικές δηλώσεις. Ένας μήνας είναι, ολόκληρος μήνας είναι. Και μην ξεχνάμε ότι τα ΚΕΠ έχουν μεγάλη μείωση στο προσωπικό, έχουν κλείσει υποκαταστήματα. Σας μεταφέρω τώρα τις αγωνίες των Εντάξει, είναι θέμα του Μανιτάκη αυτό, δεν είναι θέμα του Βρούτσι. Θα μπορέσουν να καλυφθούν όμως. Εντάξει, θα βρούνε τρόπο, εν πάση περιπτώσει. Δεν θα μπούμε τώρα εμείς στη διαδικασία έχουνε δεν έχουνε, θα πάρουν και θα βάλουν και θα πιάσουν. Τελείωσε η ιστορία. Είναι πολύ σημαντικό όπως το λες, αλλά πάμε παρακάτω. Είσαι ευχαριστημένος από τη λύση που δίνει ο Υπουργός, κύριε Μουζάκη? Σαφέστατα. Καλημέρα, κύριε Υπουργέ. Διότι ανοίγει τώρα η ιστορία. Καλημέρα. Φυσικά, κοιτάξτε να δείτε. Καταρχήν να πούμε για τον κύριο Βρούτσι. Θέλω να τον ευχαριστήσω τόσο προσωπικά όσο και ως μέλος της Ομοσπονδίας, διότι όποτε χρειάστηκε να βελτιώσει ή να ρυθμίσει κάποια ζητήματα. Ξεφοριακός είναι, αυτό έλπε να μην σας στηρίξει. Που αφορούν γιατί είναι πλέον σε άλλο Υπουργείο, στο Υπουργείο Εργασίας. Πάμε στο παρακάτω τώρα. Είναι ασφαλιστικού ενδιαφέροντος ή εργασιακού. Πάντα δίνει λύσεις. Άτσε να βάλουμε τα δύσκολα τώρα. Από εκεί και πέρα, βέβαια, να δούμε πώς θα έρθουν οι βεβαιώσεις για άλλους φορείς. Όχι εκτός από το ΙΚΑ και τον ΟΓΑ που είναι διαδικτυακό. ΟΑΕ και. Επειδή περιμένει, έχει και ο Τρίψας μερίδιο, πάω Υπουργέ στο διατάφτα. Σας βάζω ένα ερώτημα. Πάω να πιάσω δουλειά στο Μουζάκι. Και μου λέει, Γιώργο, 586 λέει ο νόμος, εγώ θα σου δίνω 350. Θα δουλεύεις 4 ώρες, αν χρειαστεί θα δουλέψεις και παραπάνω. Και την ώρα που κάνω εγώ τη συναλλαγή, ούτε ο Βρούτσης είναι μπροστά, ούτε ο Σαμαράς είναι μπροστά, ούτε ο Τσίπρας είναι μπροστά, ούτε κανένας άλλος αρχηγός κόμματος. Μου λέει, τόσα έχω, τόσα σου δίνω. Μήπως τα 586 είναι πλάσμα δικαίου και δεν είναι η πραγματικότητα? Δηλαδή, η μεγάλη προσφορά εργασίας του 1,5 εκατομμυρίου ανέργων πιέζει τους μισθούς προς τα κάτω και τελικά έχουμε χαμηλότερους μισθούς από αυτούς που ορίσατε τα 586 ευρώ. Ναι. Κύριε Αυτιά, να πω το εξής. Με ακούσατε πρόσφατα σε δήλωσή μου να λέω ότι η αδήλωτη εργασία και η εισφοροδιαφυγή δεν είναι μια απλή τυπική παράβαση. Συνιστούν οικονομικό και κοινωνικό έγκλημα. Αυτό είναι το πλαίσιο μέσα στο οποίο κινείται το Υπουργείο Εργασίας και οι ελεκτικοί του μηχανισμοί. Εάν και εφόσον εργαζόμενος δεχθεί τέτοια προτροπή ή λειτουργήσει ο εργοδότης του σε αυτή την κατεύθυνση, εδώ είναι το ΣΕΠΕ και εδώ θα επιβληθούν και τα πρόστιμα. Ουέ και αλίμονο να μπούμε σε αυτή τη λογική. Αυτό είναι εκτός της πραγματικής οικονομίας. Πάντα υπήρχε αυτό το περιβάλλον, δυστυχώς, και γι' αυτό είναι εδώ το κράτος, για να παρεμβαίνει, να βρίσκει αυτό το κομμάτι της ανομίας στην αγορά εργασίας και να προσπαθεί να το λύσει και επιβάλλοντας πρόστιμα και ποινές. Το δεύτερο όμως σκέλος που θέλω να πω, κύριε Αυτιά, είναι ότι για πρώτη φορά, και αυτό ακούγεται δημόσια, μου δίνει τη δυνατότητα πρώτη φορά, γιατί δεν είχα την ευκαιρία. Παρακαλώ. Έχω πλέον σαφείς ενδείξεις. Σαφείς ενδείξεις μέσα από φορείς όπως παραδείγματος χάρη είναι η Ελστάτ, όπως είναι η πρόσφατη δημοσίευση της έκθεσης του ΣΕΠΕ, όπως είναι η Εργάνη, που δείχνουν μία αλλαγή προς το θετικό της αγοράς εργασίας. Και μέσα από τη μείωση μισθών που δείχνει πλέον ότι δεν είναι εκείνη που γινόταν στο παρελθόν, αλλά το κυριότερο,
δείχνει αύξηση των προσλήψεων. Και αυτό γίνεται για πρώτη φορά. Ενδεικτικά. Είναι άνοιξη όμως. Ανοίγουν οι δουλειές λόγω τουρισμού, κύριε Υπουργέ. Γι' αυτό το λόγο. Είναι άνοιξη. Επειδή ανοίγουν οι δουλειές. Και πέρυσι είχαμε άνοιξη, κύριε Αυτιά, αλλά είχαμε απολύσει περισσότερο. Ήρθε πιο νωρίς ο τουρισμός φέτος. Πήγε ο Σαμαράς στη Μέρκελ και ήταν πιο γρήγορα οι Γερμανοί. Γι' αυτό ανοίξαν οι δουλειές. Λοιπόν, πέρυσι με φέτος, επειδή πρέπει να μιλάμε με όρους και αριθμούς και δείκτες, έχουμε το πρώτο τετράμινο του 2013 με το 2012 είχαμε 25% αύξηση προσλήψεων. Ναι, αλλά η ανεργία αυξάνεται. Γίνεται και είναι ελπιδοφόρο. Η ανεργία αυξάνεται. Για την ανεργία θα σας πω το εξής. Η ανεργία είναι η κεντρική μας στόχευση και εκεί επιδιώκουμε και βάζουμε όλες μας τις δυνάμεις για την αναχέτησή της. Ακούμαστε όμως και το δεύτερο. Ως Υπουργός Εργασίας, χωρίς να θριαμβολογώ, χωρίς να λέω ότι λύθηκε το πρόβλημα, μπορώ όμως να σας πω ότι η εκτίμησή μου μέσα από αυτούς τους δείκτες είναι ότι για πρώτη φορά μπορώ να πω ότι το 2013 βλέπω η ανεργία να τραβάει χειρόφρενο. Δηλαδή να μην αυξηθεί περαιτέρω. Και βλέπω ότι το 2014 την ανεργία να αποκλιμακώνεται. Οι παρεμβάσεις που κάνουμε μέσα από αυτά που λέγατε πριν και από τα προγράμματα που χρηματοδοτούνται από κοινοτικούς πόρους είναι πρωτοφανείς. Απλά σας λέω ότι προχθές σε μια συζήτηση που είχαμε με τη Γενική Διεύθυνση Απασχόλησης της Ευρώπης δεχθήκαμε συγχαρητήρια. Γιατί είμαστε η πρώτη χώρα στην Ευρώπη που κάναμε την πιο δυναμική παρέμβαση για τους άνεργους νέους. Χθες όμως 120.000 άνεργους νέους προσπαθούμε και το κάναμε αυτό και θα το κάνουμε και με τη νέα προγραμματική σύμβαση. Όμως φάγαμε πόρτα λόγω του ΕΣΠΑ για τις 400.000 των οικογενειών που δεν έχουν ούτε έναν άνεργο και μας υπέδειξε ο κοινοτικός λάθος από το ΕΣΠΑ, έπρεπε να πάτε μέσα από το Ευρωπαϊκό Κοινωνικό Ταμείο. Είναι πραγματικότητα αυτή. Ναι. Φάγαμε πόρτα, Υπουργέ. Πώς έτσι είναι, αφού βγήκαν και κανένα ανακοίνωση και είπαν ότι το ΕΣΠΑ δεν χρηματοδοτεί απασχόληση. Η Κομισιόν λέει ότι δεν γίνεται και δεν μπορεί να υλοποιηθεί αυτό το πρόγραμμα. Τι θα κάνουμε με αυτές τις 400.000 θέσεις? Είναι 400.000 οικογένειες που δεν έχουν ούτε έναν εργαζόμενο στο σπίτι. Και η αλήθεια είναι ότι σήμερα περιμένουμε από εσάς με μεγάλη αγωνία το τι θα πείτε για αυτό το θέμα. Ήταν και θέμα που θέλει να θέσει ο Σπύρος ο Τρίψας. Ναι. Ακούστε. Το Υπουργείο Εργασίας, σήμερα που κουβεντιάζουμε, έχει εξαντλήσει το σύνολο των πόρων του Ευρωπαϊκού Κοινωνικού Ταμείου, που είναι 2,9 δισεκατομμύρια. Όλο το πρόγραμμα αυτό το διάστημα έχει εξαντληθεί υπέρ της ανεργίας και άλλων παρεμβάσεων για ευπαθείς ομάδες και τα υπόλοιπα. Όμως αυτό δείχνει ότι η κυβέρνηση δεν μένει με σταυρωμένα τα χέρια. Σαφέστατα έχουμε πει ότι υπάρχει ένας πληθυσμός που αφορά οικογένειες. Μισό λεπτό. Πώς θα λύσετε το θέμα? Ένα λεπτό, Υπουργέ. Ένα λεπτό. Πώς θα λύσετε το θέμα που οι 450.000 δεν θα έχουν δουλειά? Ενώ εσείς θέλατε να έχουν δουλειά. Πού θα βρείτε τα λεφτά? Το ΕΣΠΑ έκλεισε. Το Ευρωπαϊκό Κοινωνικό Ταμείο δεν πρέπει να βγει και να πει η Ελλάδα έχει πρόβλημα? Σαμαρά έχει πρόβλημα? Πάρε τόσα λεφτά για 450.000 να απασχοληθούν 6 μήνες, να φάνε ψωμί. Το λέω έτσι πολύ απλά. Τι ευαισθησία υπάρχει στην Ευρώπη? Ακούστε, δεν είναι εύλογο αυτό που λέω? Εφόσον. Ακούστε, εγώ θα συμφωνήσω με την ευαισθησία σας, γιατί την ίδια ευαισθησία έχει και η κυβέρνηση. Το αντιλαμβάνομαι. Και γι' αυτό παρεμβαίνει και παίρνει μέτρα πλέον από αυτά που έχουμε εξαντλήσει. Το πρόβλημά μας αυτή τη στιγμή είναι η χρηματοδότηση αυτού του μέτρου. Σας λέω λοιπόν ότι γι' αυτόν ακριβώς το λόγο, επειδή και νόμο κάναμε στη Βουλή και διαμορφώσαμε το νομικό πλαίσιο και περιβάλλον μέσα από το οποίο θα κινηθεί η κοινοφελής εργασία, την οποία πρόγραμμα την κρατάει η κυβέρνηση. Άρα αυτό είναι η πρώτη θετική είδηση. Το ξεκαθαρίζουμε. Θα κάνουμε πρόγραμμα στη βάση της κοινοφελούς εργασίας. Την Τρίτη έχουμε σύσκεψη με το Υπουργείο Ανάπτυξης. Τα λεφτά, κύριε Υπουργέ. Εγώ κάνω 1000 προγράμματα. Λεφτά. Αυτό το πράγμα για να τρέξει θέλει λεφτά. Πού θα τα βρει ο Αντώνης ο Σαμαράς, πού θα τα βρείτε εσείς, πού θα τα βρει ο Χατζηδάκης, πού θα τα βρει ο Στουρνάρας, διότι 5 άνθρωποι κινείται όλη αυτή την ιστορία. Και αντιλαμβάνομαι και την πίκρα του Πρωθυπουργού όταν του είπε η Ευρώπη αυτό είναι για ΕΣΠΑ, δεν είναι για θέσεις εργασίας ανθρώπων, οικογενειών, κύριε Υπουργέ, που δεν έχουν ούτε καν ένα μεροκάματο. Που έπρεπε η Ευρώπη να πει, αφού έχω την Ελλάδα τώρα κάτω γονατισμένη στην αγωνία, να τα δώσω αυτά τα λεφτά, να κάνω μια παρέκκληση. Κάτι το οποίο ήταν ρυθμισμένο. Καταλαβαίνετε, δηλαδή, και εμείς οι ίδιοι αντιδρούμε σε αυτό. Ελάτε. Ναι, τα χρήματα θα τα βρούμε, κύριε Αυτιά. Μακάρι, πότε όμως? Αλλά επειδή θα ξεφύγουμε από τη χρηματοδότηση του Ευρωπαϊκού Κοινωνικού Ταμείου, γι' αυτό γίνεται συνεργασία με το Υπουργείο Ανάπτυξης, θα γίνει αναθεώρηση επιχειρησιακών προγραμμάτων που είχαν άλλη κατεύθυνση και από πόρους οι οποίοι δεν αξιοποιήθηκαν θα τραβηχθούν για την κοινοφελή εργασία, για αυτό το πρόγραμμα. Τόσο απλό. Και γι' αυτό θα το οριστικοποιήσουμε την Τρίτη σε σύσκεψη του Υπουργείου Εργασίας με το Υπουργείο Ανάπτυξης.
Άρα λοιπόν δεν καταθέτουμε τα όπλα, εξαντλούμε και το τελευταίο ευρώ και δίνουμε την ψυχή μας και την καρδιά μας για το πρόβλημα που λέγεται ανεργία. Πάω διάλειμμα, μισό λεπτό. Πάω διάλειμμα. Υπουργέ, μισό λεπτό. Πάω διάλειμμα γιατί οι χρόνοι είναι αμήλικτοι. Θέλω ακόμα 10-15 λεπτά. Είναι καλό αυτό που μας είπατε, ότι εμείς επιμένουμε σε αυτό το πρόγραμμα. Αν είχαν τόση ευαισθησία, αν είχαν τόση. Και βλέπανε μια χώρα με 1,5 εκατομμύριο ανέργους που να τρέχει και να μην φτάνει, με ασυσίτια αυξημένα 82%, να τρέχει ο Έλληνας στο όλοι μαζί μπορούμε σε ανεξάρτητες κοινωνικές ομάδες για ένα πιάτο φαΐ, έπρεπε να πει η Ευρώπη: σπάω το ΕΣΠΑ αυτή την ώρα, βοηθάω την Ελλάδα προκειμένου αυτοί οι άνθρωποι να βρουν δουλειά. Αυτό έπρεπε να κάνει η Ευρώπη. Και νομίζω ότι ο Σαμαράς προς τα εκεί θα κινηθεί και με τη βοήθεια των υπολείπων. Το ελπίζω και το εύχομαι να γίνει αυτό και στηρίξτε τον όλοι, η πεντάδα που είπαμε. Διάλειμμα και επιστρέφουμε. Ελάτε.